Και κάνουμε τη νύχτα μέρα. Θα μου πεις γίνεται η νύχτα μέρα. Άμα το θέλεις όλα γίνονται. Και στο κάτω-κάτω της γραφής να απαντήσω πως είχε απαντήσει ο αρχαίος σοφός. Ή μάλλον ο αρχαίος σοφιστής. Βέβαια, τον έχουμε και δρόμο στο Κολουνάκι. Τον Καρνεάδη. Το ρωτάει ο αρμόδιος Ρωμαίος Αυτοκράτορας. Και τι είναι νίξ, του λέει. Χαμογελάει και του λέει μία μέρα χωρίς ήλιο, του λέει. Και τι είναι η μέρα? Τι είναι η μέρα, του λέει. Η μέρα είναι, του λέει, μία νύχτα με ήλιο. Δεν ξέρω Αυτοκράτορας μετά από αυτό τι έκανε, αλλά καλά είναι απίστευτος αυτός. Τον ρωτάει κάποια στιγμή και τι είναι αγαθό. Είναι το μη βλάπτων κακών. Και τι είναι κακό, του λέει, το μη ωφελούν αγαθών. Μετά από αυτά τον μαζέψανε και έφυγε από τη Ρώμη κολυμπώντας. Κάπου τον πετάξανε και δεν τον ξαναείδαν. Εμείς όμως τον τιμήσαμε. Του βγάλαμε και δρόμο και πού? Κολονάκι μεριά, παρακαλώ. Και που μένετε Μανδάμ, στην οδό Καρεάδου. Δηλαδή θα λέμε Καρεάδου, τι εννοείται? Κοντά στην Πατριάρχο Ιωακήμ που ξέρετε. Να κατάλαβες τι γίνεται, φίλε μου. Εκεί που γίνεται η Γενική Συνέλευση, από κανείς, λουλούδες, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Αλλά τώρα τελευταία κυκλοφορούν και πολλά Ροτβάιλερ. Έχουμε... Με 2 πόδια ή με 4? Κάνουν δουλειά 2 ποδιών. Έχει υπόψη. Ιδιαίτερη βραδιά απόψε το βράδυ και κοντά μας έχουμε ένα σπουδαίο συμπατριώτη, σπουδαίο Έλληνα. Κοντά μας είναι ο συγγραφέας ο Χρήστος ο Κωνσταντόπουλος. Είναι μέλος της Επιτροπής Ενημερώσεων επί των εθνικών θεμάτων. Εθνικών θεμάτων των οποίων ούτε αρχή υπάρχει ούτε τέλος. Ούτε μέση. Βέβαια το θέμα μας απόψε δεν θα είναι εθνικά θέματα. Αν και το γούσταρε πολύ η ψυχάρα μου, θα δούμε όμως γιατί στην κουβέντα επάνω. Και γιατί δεν είναι και εθνικό θέμα. Την παραστρατήσω την κουβέντα, ξεκινάμε να πάμε για Κηφισιά και βρισκόμαστε έξω από το Λεωνίδιο. Ό,τι θες γίνεται. Ο Πετροκότσεφας τα λέει όλα. Τι πράγμα για μου καράς. Τι μου θυμίζετε. Βέβαια η κουβέντα μας απόψε είναι η παιδεία. Και πραγματικά η σωτηρία κάθε χώρας ξεκινάει από την παιδεία. Πρωτού μας πούμε στο φιλέτο, στο φαγητό, κοντά μου είναι ο μόνιμος συνεργάτης μου και αγαπημένος φίλος ο Γιώργος Ολεκάκης. Γεια σου Ανδρέα. Γεια σου Γιώργη. Στον ήχο είναι Αθανάσιος Αθανασόπουλος του Αθανασίου και της Αθανασίας από το θαλασσοχώρι των Αθανάτων. Τι λέω, τρελάθηκα τελείως. Στο τηλεφωνικό κέντρο Ρενάτα Καραγιανοπούλου, τα τηλέφωνα επικοινωνίας 211 1080 880 και την επιμέλεια της εκπομπής, όπως και την συλλογή θεμάτων για τις θεματικές την έχει πάντοτε η Ρωσέλα Ιλανέ. Παιδεία λοιπόν. Παιδεία. Και ξεκινάει από το παιδεύω. Και το παιδεύω σημαίνει λίγο τι, σε βάζω στα δύσκολα, σε δοκιμάζω, σε περνάω από τα 55 κύματα. Όλα αυτά γινόντουσαν μια φορά και ένα καιρό. Τώρα δεν σε βάζουμε ούτε στο νερό καθόλου. Σε κρατάμε απ' έξω και βλέπεις το νερό και σου λέμε αυτό είναι το νερό. Και άμα κάνεις έτσι, κάνεις πλίτς πλάτς κολυμπάς. Η σωτηρία μιας χώρας, η ύπαρξη μιας χώρας ξεκινάει πάντοτε από την ιστορία παιδεία. Από παιδεία άρξαστε. Από παιδεία άρξαστε. Κοντά μου ο αγαπημένος μου Γιώργος Σακρινός. Άντε καλησπέρα, καλοτάξιδη εκπομπή. Παλιό κουφάρι που λέμε, από το 1991, παλιό σκαρί. Και τα παλιά σκαριά τα λένε και παλιά κουφάρια. Ξέρουν τι λένε. Και εγώ το ίδιο είμαι. Λοιπόν, από το 1991 μαζί, συμπληρώσαμε 25 χρόνια
Προχθές ανάψαμε γενέθλια. Κεράκια. Βάλαμε κεράκια να πω. Ήταν η αργυρή μας γάμη. Να σου πω, Αντρέα, επειδή έλεγες για τον Καρνεάδη, ένα πολύ ωραίο. Ξεκίναγε λοιπόν ότι αυτή είναι η μέση πλατωνική ακαδημία, οι σκεπτικιστές, όπου είναι και ο Κράντορο πολύ γνωστός. Ξεκίναγε λοιπόν ο Καρνεάδης και έλεγε το Α. Καταπληκτικό. Δεν υπάρχει πιο υπέροχο από το Α. Το Α είναι ό,τι ωραιότερο μπορεί να σκεφτείς. Ό,τι καλύτερο μπορεί να σου προκύψει. Μπούρου, σε χειροκριτήματα. Την άλλη μέρα ερχόταν το Α. Άστο, μην τα αγγίζεις. Σάπιο πράγμα, μακριά. Κέι, τζιζ, τίποτα, μούχλα. Και λέγανε καλά, Καρνεάδη, καλέ μας Καρνεάδη. Τι μια μας λες το Α καλό, την άλλη μας λες το Α άσχημο. Τι να πιστέψουμε. Τρελαινόταν ο κόσμος και τους έλεγε το ευλογόν. Δηλαδή αυτό που ο λόγος σου δημιουργεί καλή αίσθηση. Αυτό που έχει καλό λόγο. Έτσι. Μεγάλη Καρνεάδη. Κοίταξε, αυτόν γουστάρω και του γουστάρω και τον Τίμωνα, τον Μισάνθρωπο. Ο Τίμων ήταν από αυτοί τους σκεπτικιστές. Ναι, μπράβο. Τον οποίο Τίμωνα δεν είχε καλό λόγο για κανέναν. Όλους τους έθαβε. Ο Σωκράτης πέθανε με τον Τίμωνα, πήγαινε από πίσω. Άμα ήθελε να θάψει κάποιον, έβαλε τον Τίμωνα μπροστά. Για το μόνο που είχε τα καλύτερα λόγια ήταν για τον Αλκιβιάδη. Ωραία, τι παιδί είναι αυτό. Ωραία, τι μυαλό είναι αυτό. Ωραία, τι ψυχάρα είναι αυτή. Ωραία, τι λεβέντης είναι αυτός. Οπότε πλησιάζει ο Σωκράτης και του λέει, καλά, του λέει, δεν έχεις καλή κουβέντα, ούτε για τη μάνα που σε γέννησε. Αυτόν εδώ τι τον καλλιολογείς από το πρωί με το βράδυ. Αυτό ο Σωκράτη του λέει μια μέρα θα σας καταστρέψω. Τεράστια μορφή. Ίδια. Πρωτού πάρουμε τα μπρος και μπούμε και ανεβάσουμε τα γκάζια και τα λοιπά. Γιατί μόλις πριν φύγαν οι λιλιπούτοι, ο χοντρός, ο κοντός και ο κοντοκοντός, ρίξε ένα άσμα, θα το αφιερώσω ένα φιλαράκι στο γουστάκι από τα Γιάννενα. Βέβαια. Αγαπητέ Χρήστο, καλησπέρα. Το θέμα είναι πάντοτε επίκαιρο. Είναι ένα θέμα το οποίο θα έπρεπε να έχει συζητηθεί εδώ και κάμποσες δεκαετίες. Το ξαναφέρουμε κάθε λίγο στην επιφάνεια. Άρα το θέμα παραμένει μονίμως έκθεμα. Καυτή πατάτα. Όχι μόνο καυτή πατάτα, αλλά και μπαίνει μέσα σε μια διαδικασία απίστευτων σκοπιμοτήτων. Ο καθένας ο οποίος δεν έχει λόγο στην παιδεία εμφανίζονται και είναι κυριολεκτικά οι διαχειριστές αυτού του μεγέθους. Ας προχωρήσουμε λοιπόν στο περαιτέρω διαβάζοντας αυτό που λέμε στην αρχή, ότι η σωτηρία της χώρας ξεκινάει από την παιδεία. Έχει γράψει πολλά ο Χρήστος πάνω σε αυτό, τόμους βιβλίων και τόμους άρθρων. Χρήστο, για ξεκινά λίγο τη σχέση της πολιτείας, της πολιτικής και της παιδείας. Να αρχίσω από τις ευχαριστίες. Νομίζω ότι πλέον το έχουμε ξεπεράσει αυτό. Θέμα. Απλώς θέλω να ευχαριστήσω τον Ανδρέα και να τον έτσι εκφράσω τα ευχαριστώ μου, γιατί ξενύχτησα πάρα πολλές φορές όταν τον άκουγα να μιλάει για τον Πετροκότσιφα. Αλήθεια. 5 ώρα το πρωί, χαράματα. Ήταν η ζώνη που μας είχαν πετάξει. Η ζώνη εξορίας. Δεν μπορούσα να κάνουν αλλιώς. Αϊστρατής. Δεν μπορούσα να μου πούνε μην το πεις, γιατί θα το έλεγα. Σου λέει θέλει να τα πει. Άστο να τα λέει 5 με 6. Στον Αϊστρατής. Μπράβο, κατάλαβες τι γίνεται. Και εγώ, Αντρέα... Με είχαν βάλει σε ένα σκόπελο έξω από τον Αϊστρατή για να κάνω εκπομπή. Ούτε καν στον Αϊστράτη, στο σκόπελο. Και εγώ κατάγομαι από ένα χωριό που έχει Πετροκότσι. Παρ' όλα αυτά θα να σου πω η αλήθεια του λόγου. Όλος ο σταθμός ταξίδευε μνημόνια. Εκείνη την ώρα αυτά που ακουγόντουσαν κάνανε σαν να μην έχει ακουστεί τίποτε άλλο όλη την ημέρα.
Καθόντουσαν οι άνθρωποι δηλαδή 5 η ώρα για να ακούσουν λόγο. Που σημαίνει δηλαδή ότι το καρφί όσο το βαράς τόσο πιο μέσα μπαίνει. Έτσι είναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε σε αυτό το βραδινό το 5ωρο, το οποίο για μένα είναι ακριβό σχολείο. Μπορούμε τουλάχιστον και λέμε αυτά τα οποία πιστεύουμε. Κάνουμε λάθη. Τα λάθη μας βγαίνουμε και τα ομολογούμε. Έχουμε διαφωνίες. Πλακωνόμαστε και μεταξύ μας επάνω στη διαφωνία. Η κουβέντα είναι κουβέντα. Τι θα κάνουμε. Δεν πάει να πει ότι η αλήθεια του αλλού είναι ψέμα για μένα. Είναι ψέμα για μένα. Δεν δυνατόν αυτό το πράγμα. Μια λιγόνη. Αλλά μας δίνεται πάνω απ' όλα η δυνατότητα να βγάζουμε Κωνσταντόπουλους. Να βγάζουμε Κωνσταντόπουλους. Να βγάζουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι ή τους έχουν στη γωνία ή τους έχουν παραχωνιασμένους ή τους έχουν κυνηγημένους είτε φοβόνται το λόγο τους. Πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Φοβόνται το λόγο τους. Σου λέει χάσω το μεροκάματο, χάσω τη δουλειά, έρθω τώρα σε αντίθεση με τους τραπεζίτες ή με τους ισχυρούς ημέρας. Τι θα κάνουν. Λογαριασμό κάνουν οι άνθρωποι. Εδώ όμως, δόξα τω Θεώ, μέχρι τώρα τουλάχιστον περπατήσαμε και περπατάμε εγκάρδια. Οφείλουμε εδώ, Αντρέα, να πούμε και για το σταθμό ότι έχει μέχρι τώρα μας έχει αφήσει απολύτως ελεύθερους. Μεγάλη υπόθεση. Απολύτως ελεύθερους. Μεγάλη υπόθεση. Μα και αυτή είναι και η δύναμή του. Αυτή είναι και η δύναμή του και η αλήθεια του. Ας είναι καλά οι άνθρωποι. Λοιπόν, Χρήστο. Αντρέα. Μιλάμε για την παιδεία, Χρήστο. Ναι. Μιλάμε για το πιο ταλαιπωρημένο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Λοιπόν, μόνο το ότι η δωρεάν παιδεία κοστίζει 5,2 δισεκατομμύρια ευρώ αφορολόγητα και δεν ίδρωνε τόσα χρόνια κανένας. Είναι αυτό που είχες κάνει την παρένθεση σου ότι είμαστε εκτός, να μην θίξουμε οργανωμένες καταστάσεις. Συμφέροντα, συντεχνίες, ανθρώπους δικούς μας. Βέβαια. Δηλαδή στην οικονομική κρίση 5,2 δισεκατομμύρια ξοδεύει η ελληνική κοινωνία ετησίως για την εκπαίδευση των παιδιών, η οποία το αποτέλεσμα ποιο είναι. Εννοείς φροντιστήρια κλπ. Ναι. Πάμε αναλυτικά. Δηλαδή, πού πάνε τα λεφτά αυτά. Ναι, πού πάνε τα λεφτά αυτά. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Δηλαδή τα παιδιά αυτά εκτός από δικηγόρους που θα σπουδάσουν φερειπίν στο Βουκουρέστι αν δεν πετύχουν εδώ, ή γιατροί που θα αγοράσουν τα μαθήματα στο Βουκουρέστι, στη Σόφια, στη Μολδαβία κτλ. Ή κι αλλού. Ποιο είναι το αποτέλεσμα, δηλαδή. Θα αγοράσουν τα πτυχία. Ναι. Θα αγοράσουν τα μαθήματα. Καλά ναι. Το είπε. Μάλιστα. Και το θέμα είναι ότι για να μιλήσουμε με οικονομικούς όρους, μια που είμαστε στην οικονομική κρίση και όλη η Ευρώπη, τα μνημόνια, γεφυρώσεις, διευρύνσεις, ρευστότητα κτλ. Για να έχουμε μια ανάπτυξη ενός μικρού φυτού και παιδιού, πρέπει κάτι να βάλω λίγο νερό σε μια γλάστρα, σε ένα βασιλικό. Αλλά για να βάλω το νερό πρέπει να το παράγω. Λοιπόν, για να έχω ανάπτυξη πρέπει να έχω μια υποτυπώδη πρωτογενή παραγωγή, ας πούμε αυτή τη στιγμή εδώ στον Πειραιά που είμαστε, στην Καλιθέα παραπάνω, στη Νέα Σμύρνη, μέχρι πάνω στα δυτικά προάστια, ανατολικά κτλ. Είναι χιλιάδες εκατομμύρια παιδιά μάλλον στα διαμερίσματα. Αύριο πρέπει να φάνε ψωμί και γάλα. Είναι εισαγόμενα. Δηλαδή εδώ πέρα αυτό, για να υπάρξει μια ανάπτυξη πρέπει να υπάρχει μια υποτυπώδης παραγωγή, πρέπει να υπάρχει αλληλεία. Αλλά αυτά ποιος θα τα κάνει? Έχει δοθεί μια κακώς εννοουμένη διάσταση, κατεύθυνση, ότι αν δεν έχεις πτυχίο δεν υπάρχεις. Με λίγα λόγια, δεν υπάρχει από το σπίτι η προετοιμασία, το παιδί να το διοχετεύσει, να γίνει υδραυλικός.
θα το διοικητεύσει σε μια παραγωγική μονάδα. Σε μια τεχνική εργασία. Τα παιδιά ζουν τις καινοδοξίες των γονέων. Ο καθένας το παιδί του βλέπει έναν Μπάρναρτ, βλέπει έναν καταξιωμένο δικηγόρο, βλέπει έναν μεγάλο μηχανικό, βλέπει έναν σημαντικό καθηγητή πανεπιστημίου. Και όμως έχω δει μια περίπτωση. Είχαμε ένα φίλο στα Εξάρχεια, ήταν ο γιος Χαζάπη. Σε κάποια φάση πήγαμε και δώσαμε εξετάσεις. Όλοι τον καιρό εκείνο θεωρεί το μεγάλη επιτυχία το να μπει στο Βαρβάκιο. Πάμε λοιπόν να δώσουμε στο Βαρβάκιο και βλέπουμε και τον Άκη μαζί μας. Ο Άκης στο σχολείο είπε τη λέξη μαμά σε ηλικία 5,5 ετών. Από τη χαρά της έκανε η άλλη, κουραμπιέδες έκανε, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Μπράβο, μίλησε. Και ο Άκης μαζί. Τι κάνει ο Άκη εδώ? Εγώ θεωρώ, ο μπαμπά μου λέει θα πάω στο Μπαρμπάκιο. Στο Μπαρμπάκιο θα πάω, μάλιστα. Καθόμαστε λοιπόν, γράφουμε εξετάσεις, κάποια στιγμή βγαίνουν τα αποτελέσματα. Εγώ δεν μπήκα για μια μισή μονάδα, κάτι τέτοιο. Γυρνάμε πίσω. Παίρνουμε τηλέφωνα οι γονείς, τι έγινε, ποιος μπήκε, ποιος δεν μπήκε. Παίρνει και ο μπαμπάς του Άκη τηλέφωνο, ο Χασάπαρος. Εμπρός λέει, ρε, ονομάζομαι Κουβαδάκης. Βεβαίως του λέει ο άλλος. Κουβαδάκης είπατε, ναι. Συγχαρητήρια για το γιο σας. Επέρασε δεύτερος. Τι λες παιδί μου, του λέει. Δεύτερος κύριε, του λέει. Φρενάθηκε ο Κουβαδάκης, βάζει το χέρι κάτω και αρχίζει να βλέπει τον Άκη σαν φαινόμενο. Ρε ήσουν αφοστήρας και δεν το ήξερα. Ούτε κι εγώ το ήξερα, μάμα, του λέει αυτό. Ρε ήσουν αφαινόμενο και δεν το ήξερα. Ούτε εγώ το ήξερα, μαμά. Ρε πέτυχε στο Μπαρμπάκιο. Εγώ στο Μπαρμπάκιο, λέει. Γιατί, του λέει. Τι γιατί, ρε, του λέει. Γιορτή το βράδυ, όλη η γειτονιά, όλο το Εξάρχειο πήγε σπίτι του. Ρε κρέατα, ρε μπριζόνες, ρε δώρα να φέρουν όλοι. Ο Άκης, ο οποίος ήταν ο μόνος ο οποίος ήξερε την πραγματικότητα, ήταν σε μια γωνία αμήλυτος. Τον πλησιάσαμε. Οι υπόλοιποι σταυρίδες ο Τελεπής, εγώ πέραμε από δίπλα. Του λέμε, ρε εσύ, του λέμε, τι έγινε, γιατί δεν είσαι χαρούμενο? Μα είσαστε μαλάκες σας, λέει, δεν ξέρω εγώ τι έγραψα. Την άλλη μέρα ξεκινάει ο Χασάπαρος, αμολιέται στο Βαρβάκιο, περπάταγε και καμπαρατός μες στα Εξάρχεια. Μπράβο Κυρτάσο, μπράβο Κυρτάσο, συγχαρητήρια. Να βγαίνει όλη η γειτονιά, φαρμακοποιός, περιπτεράδες. Ο καφετζής ο Ζανής, γεια σου ρε Τάσα ρε, με το γιο τον Φωστήρα. Περήφανο λοιπόν φτάνει στο Βαρβάκιο, μπαίνει μέσα, στέκεται από πάνω της. Κουβαδάκης, του λέει. Χαίρομαι πολύ, του λέει και ο άλλος. Μηταράκης εγώ. Δεν κατάλαβα τι λέει. Κουβαδάκης. Χαίρομαι πολύ, του λέει. Και τι θέλετε να κάνω? Ο πατήρ του επιτυχόντος, του αριστούχου που μου είπατε χτες. Δεν είπαμε Κουβαδάκης. Είπαμε Κουφαδάκης. Δεν κατάλαβα, λέει, πώς. Τούτο. Για ξαναπέσω μου ρε παιδάκι μου. Κουφαδάκης. Δηλαδή, δεν είναι ο Άκης μου ο Φωστήρας. Δεν είναι ο Άκης μου ο Αϊνστάιν. Και ο Άκης μου. Κοιτάει. Δίναμε 350. Έχει τη θέση 349. Γιατί ένας αρρώστησε και δεν ήρθε. Δηλαδή, τι έγραψε? Είχε και δεύτερος από το τέλος. Δεν έγραψε, κύριε Κουβαδάκη, του λέει. Δεν έγραψε. Παρέδωσε κόλλες και σε μία από αυτές ζωγράφησε και μια καπινάδα. Με κατάλαβες? Είναι αυτό που λέει ο άνθρωπος. Δεν είναι για κλάματα. Κάτσε ρε Βαγγελοτρομάρα. Διαβάστε το να τον παγκλαμά σου να δεις τι πράγμα είναι. Είναι δυνατόν, αφού το βλέπεις, ότι σκοντάφτει λέξη παρά λέξη.
Δεν πάει παρακάτω. Άρα λοιπόν το παιδί πρέπει να το διοχετεύσουμε κάπου άλλο. Και σε μια εποχή πείνας που ήταν πιο σοφοί οι γονείς, μας μαζεύανε, γινόντουσαν και αδικίες τότε θα μου πεις. Και άλλο πήγαινε μαρακός, άλλο πήγαινε ηλεκτρολόγος, άλλο πήγαινε μηχανικός. Εξετάζαν τον επαγγελματικό προσανατολισμό του. Το α και το ω, τους βλέπεις τώρα να διαθέτουν 3,5 δισεκατομμύρια το χρόνο για να φεύγουν από την Ελλάδα και να πηγαίνουν στην Ευρώπη. Για να σπουδάσουν στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα σε 4 χρόνια, 5 χρόνια παίρνεις πτυχίο. Στην Ευρώπη θες τουλάχιστον 2,5 χρόνια να μάθεις τη γλώσσα. Άμα είναι η γλώσσα αγγλικά, άμα είναι η γλώσσα ολλανδικά ή άμα είναι η γλώσσα μολδαβικά ή ρώσικα, κλάφτα γαράλαμπε. Ό,τι θέλεις γίνεται. Η μόδα είναι και κινέζικα τώρα. Μπράβο. Τώρα που μου έλεγες γιατροί να πούμε, θυμόμουν ένα μπαγάσα από τη Ρουμανία που είχε έρθει και στον οποίο πήγα ο ηλίθιος να κάνω εμφυτεύματα. Έκανα λοιπόν 6 εμφυτεύματα. Τα 2 τα κατάπια. Τα 3 πέσανε κάτω. Το ένα δεν ξέρω τάτιμο που έχει πάει. Χρόνια ολόκληρα ψάχνω να το βρω. Αλλά τα 2 τα κατάπια. Με κατάλαβε δηλαδή πώς δίνονται αυτά τα ρημάδια τα πτυχία. Δαγκώνεις και με το στομάχι τώρα. Λοιπόν Χρήστο, ναι, θέλω να αναφέρω τις πηγές και να τιμάω τα πρόσωπα. Ο κύριος Γιάννης Τριάντης στην Ελευθεροτυπία Παρασκευή 11 Απριλίου 2011 καυτηριάζει όλο αυτό το θέμα. Λέει: το μεγάλο πρόβλημα στη χώρα μας σχετικά με την παιδεία δεν είναι τόσο η σύγχυση των ενιών παιδεία-εκπαίδευση, όσο η βαθιά υποτίμηση της παιδείας έναντι της εκπαίδευσης κτλ. Και φτάνει στο σημείο που λέει: ούτε αν δεν τα κατάφεραν παρά τις φιλότιμες προσπάθειες, το Πανεπιστήμιο προσέδιδε έγλη, ενώ μια τέχνη, μαραγκός, υδραυλικός, ηλεκτρολόγος κτλ. Ή το επάγγελμα του γεωργού, του ψαρά, του κτηνοτρόφου θεωρείται όνειδος, σχεδόν καταδίκη. Πράγματι, το παιδί δηλαδή βιώνει στην ελληνική κοινωνία, στην ελληνική οικογένεια μια φοβερή πίεση ότι εάν δεν γίνει αυτό που θέλει ο γονιός και ειδικά η κοινωνία και η κοινωνία όλη, αλλά εκφράζεται μέσα από τις συνιστώσεις και αποτελεί η κοινωνία μια συνισταμένη, ότι δηλαδή αυτοκτονούν πολλά παιδιά. Στο βιβλίο «Μην πονάτε τα παιδιά» στην πρώτη σελίδα λέει: αυτοκτονήσαμε επειδή δεν πήγαμε καλά στις εξετάσεις. Αλλά εγώ ήθελα να πω το εξής τώρα, ότι δεν θεσπίζουμε κάποια επιστροφή σε κάποιον πρωτογονισμό, αλλά ότι θα γίνει καλύτερος δικηγόρος, καλύτερος γιατρός, καλύτερος επιστήμονας εάν περάσει φυσιολογικά τα παιδικά του χρόνια, δηλαδή αν παίξει. Πόσοι πολιτικοί... Εδώ πήγε σε ένα βαθύ κομμάτι. Πήγε σε πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Εδώ πήγε σε μεγάλο ποτάμι. Άστα να πάει στο διάλογο, γιατί σήμερα... Διότι ο ΠΕΣ πρέπει να παίξει, γι' αυτό λέγεται και ΠΕΣ, δηλαδή, γι' αυτό λέγεται παιδί. Δηλαδή έχοντας καρατομήσει την παιδική ηλικία, έτσι, έχοντας σκοτώσει τα συναισθήματα, τόσο ως επιστήμονες, τόσο ως πολίτες γενικά, αλλά ως επιστήμονες και ειδικά ως πολιτικοί, πρέπει να έχουν φοβερό έλλειμμα. Συνεπώς, ρε παιδιά, το κοινωνικοπολιτικό σύστημα είναι και αυτό το οποίο θα δώσει το μπούσουλα, θα δώσει την κατεύθυνση. Συνεπώς, θα πρέπει να δούμε ποια κριτήρια μπορούμε να έχουμε, να σκεφτούμε, ώστε να δούμε ποιο μπορεί να είναι ένα σωστό κοινωνικοπολιτικό σύστημα. Φαίνεται ότι μέχρι στιγμής όσες τουλάχιστον χώρες γνωστές γνωρίζουμε στην Ευρώπη τα έχουν καταφέρει με το θέμα της παιδείας αρκετά καλά, είναι περίπου σοσιαλδημοκρατίες. Δηλαδή δημοκρατίες οι οποίες όμως έχουν έντονα και το στοιχείο το σοσιαλιστικό, που σημαίνει φορολογία όπως πρέπει στους πλουσίους αναστρώματα, μετά ξεκινάνε οι δασκάλοι, αναλογούν ένας δάσκαλος σε λίγα παιδιά,
Το λέω αυτό από την εμπειρία μου και από την Ολλανδία, που είναι και αυτή μια σοσιαλδημοκρατία. Γιατί με ένα σωστό φορολογικό σύστημα έχεις τους πόρους Ακριβώς. να κάνεις ένα σωστό εκπαιδευτικό σύστημα. Το ένα πάει μαζί με το άλλο. Και έχεις και τα κριτήρια επίσης για να μπορείς να φτιάξεις και σωστούς διδασκάλους. Διότι ένα σύστημα το οποίο ξέρει που πηγαίνει, ξέρει και τι εκπαιδευτικούς μπορεί να βγάλει. Γνωρίζει. Και πάντοτε το θέμα παιδεία το κάνανε θέμα κομματικό. Η μπλε, η πράσινο, η κίτρινο, κόκκινο, άσπρο, μαύρο, μπλε. Έτσι. Ενώ στην πραγματικότητα τα παιδιά είναι πράγματα τα οποία είναι τα αυτονόητα. Παιδεία σημαίνει καθόμαστε σε ένα τραπέζι. Όλα τα ρημάδια τα κόμματα. Και συμφωνούμε σε ένα μπούσουλα. Τι είναι απαραίτητα και αναγκαία για τα παιδιά μας. Μπορεί να διαφωνήσουμε σε κάποια πράγματα. Αλλά σε βασικούς πυλώνες θα καταλήξουμε σε μια συμφωνία. Δεν γίνεται. Υπάρχουν 5 τομείς στην πολιτική μας ζωή οι οποίοι θέλουν υπερκομματική αντιμετώπιση. Ο τομέας του ελέγχου των οικονομικών. Έρχονται σήμερα και μας λένε ότι τα δάνεια από το 80 μέχρι τώρα δεν μπορούμε να πούμε άκρη. Δεν ξέρουμε που πήγανε, ποιοι τα πήρανε, πώς τα δικαιολογήσαμε, γιατί δεν υπήρχε ελεκτικό συμβούλιο υπερκομματικό. Υπήρχαν οι κολλητοί. Ο κολλητός από δίπλα ο φίλος θα σου πνίξει το δάνειο και αντί το δάνειο να μπει μες στη χώρα γίνεται απλώς λογιστική εγγραφή. Και οδεύει κατευθείαν σε κάποια θηρίδα της Ελβετίας ή σε κάποιο φορολογικό παράδεισο. Κανένα offshore. Θες λοιπόν να υπάρχει μια υπερκομματική ελεκτική επιτροπή του ελεκτικού συνεδρίου. Δεύτερο πράγμα. Στο τομέα άμυνα. Είναι υπερκομματική δουλειά. Δεν τραβάει ο καθένας το βιολί του. Εκεί αποφασίζουμε σαν χώρα τι πρέπει να κάνουμε. Ο τομέας δημόσια τάξη. Υπερκομματικό θέμα. Για την επιβίωσή μας. Για την επιβίωσή μας. Εμείς θα αποφασίσουμε πώς θα προστατευτεί η ζωή μας. Δεν είναι κόκκινη, μαύρη, άσπρη, μπλε η αστυνομία. Πολύ σωστά. Στα οικονομικά θέματα έχει συμπολιτεία ο καθένας να κάνει τις επιλογές του. Αλλά στους βασικούς πυλώνες είναι αναγκαία οι υπερκομματικές επιτροπές. Και στους υπερκομματικούς είναι και η παιδεία και ο πολιτισμός. Και τέλος τον πολιτισμό. Θέμα όλων των κομμάτων είναι. Τι προτεραιότητες θα δώσουμε στον πολιτισμό μας. Και η δικαιοσύνη. Υπερκομματική κι αυτή. Βέβαια. Έτσι έχεις τους 5 πυλώνες που χτίζεις, που δεν κουνιόνται με τίποτα και προχωράς παραπέρα έχοντας την ομορφιά του ελέγχου. Δεν έχεις το ανεξέλεγκτο. Δεν ζεις σε έναν κόσμο συνέχεια εκπλήξεων. Αντρέα, ζήσα τη μισή μου ζωή στην Ολλανδία. Δεν είδα ποτέ να αλλάζει διοικητής χωρίς λόγο. Δηλαδή διοικητής αστυνομίας, επειδή άλλαξε το κόμμα. Ήταν οι χριστιανοδημοκράτες. Ήρθε το PVDA, δηλαδή το Partei for the Arbeid. Δηλαδή αυτοί που είναι για την εργασία των εργατών το κόμμα. Γιατί αλλάζει ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Οικονομικών. Πουθενά. Επειδή άλλαξε κόμμα. Ίδιοι και ίδιοι συνέχεια. Αλλάξαν οι διευθυντές εφοριών επειδή άλλαξε το κόμμα. Εδώ αλλάζει υπουργός, όχι κόμμα. Εδώ αλλάζουν και κλητήρες. Όταν αλλάζει ο υπουργός. Εδώ γεμίσαμε γεμάτο λάδι Καλαμάτας. Δεν με κατάλαβες. Άμα αλλάζει υπουργός, θυμάμαι όταν ανέβαινε Πασόκ και έφευγε Νέα Δημοκρατία, ακυρωνόντουσαν όλοι οι υπάλληλοι της Νέας Δημοκρατίας. Δεν υπήρχε καμία εμπιστοσύνη των κυβερνώντων στους υπαλλήλους αντιθέτου παρατάξεως. Το ίδιο γινόταν να μας χώρισαν οι Νεοδημοκράτες. Τελειώναν οι Πασόκοι. Πινκ-πονγκ. Πάντως είναι τρομακτικό η χώρα που γέννησε τη γλώσσα και τις λέξεις και τις έννοιες να εμπερδεύει τη λέξη παιδεία με τη λέξη εκπαίδευση. Άλλο πράγμα είναι η παιδεία. Εκπαιδεύω σκύλο. Εκπαιδεύονται τα ζώα μόνο. Παιδί δεν το εκπαιδεύω. Τα ζώα υπόκεινται σε εκπαίδευση. Δεν υπόκεινται οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι παιδεύονται, δηλαδή μπαίνουν στην παιδεία. Και αυτό που λέμε εκπαιδευτικό σύστημα αυτομάτως ορίζει αυτούς που είναι μέσα σε αυτό σαν ζώα. Τα παιδιά τα λέει ζώα. Έτσι. Γιατί θέλει να τα κάνει υπάκουα, Γιώργο. Για να γίνουν υπήκοοι. Μόνο αν γίνεις υπάκουος μπορείς να γίνεις υπήκοος. Έννοια που δεν υπήρχε στην αρχαιότητα.
Επομένως, βάσει αυτών των δεδομένων και της φοβερής οικονομικής κρίσης, η οποία δεν είναι μόνο δική μας, αλλά θα πάει και και στο βορρά και στο νότο και ήδη έχει πάει. Δηλαδή ποιο είναι το αδιέξοδο, ότι δεν μπορεί να σταθεί καμία οικονομία με το σκεπτικό ότι πρέπει από τη μία τη μεριά, το βορρά, να υπάρχουν ανεξέλεγκτα εργοστάσια τα οποία θα παράγουν 1000 μύρια και κάπου αλλού να υπάρχουν κάποιοι καταναλωτικές μάζες, καταναλωτές, οι οποίοι και αυτοί να καταναλώνουν ανεξέλεγκτα ό,τι συνέβη σε εμάς. Εδώ το θέμα, παρόλο που φαίνεται οικονομικό, μάλλον μαθηματικό, οικονομικό, τεχνοκρατικό, στην ουσία είναι άκρος ψυχολογικό. Δηλαδή, το ότι θέλω εγώ να αλλάζω άλλα ρούχα το πρωί, άλλα το μεσημέρι, άλλα το βράδυ, να παίρνω, ας πούμε, να μην φοράω γραβάτα, κάνω ένα χαριτολόγημα και να βάζω ένα κασκόλ 700 ευρώ. Να μπαίνω στο σούπερ μάρκετ, στο καλάθι μου, το 80% των πραγμάτων που παίρνω να είναι άχρηστα. Ακριβώς, ναι. Ή να αλλάζω το αυτοκίνητό μου, να αλλάζω τα παπούτσια μου, και αν δεν φοράω αυτή τη μάρκα δεν σε κάνω παρέα. Αυτό σημαίνει ότι τα παιδιά, έτσι πώς έχουν μεγαλώσει, με το να μην έχουν παίξει, να μην έχουν μπει σε μία αλάνα, σε ένα γήπεδο, εν πάση περιπτώσει, και να ρίξουν μια μικρή, έτσι, ένα σμπρόξιμο. Χάνεται η επικοινωνία. Ακριβώς. Χάνεται ο έρωτας των παιδιών. Ναι. Γι' αυτό λέω τα αθλητικά σωματεία κάνουν ένα τεράστιο κοινωνικό έργο. Φέρνουν σε επικοινωνία τα παιδιά. Δίνουν ένα κοινό στόχο που είναι το παιχνίδι, η νίκη. Ναι. Και ομαδικό. Και τα παιδιά πια δουλεύουν όλα μαζί, έτσι, για να πετύχουν το αποτέλεσμα. Ομαδικό. Χαίρονται όλα μαζί, λυπούνται όλα μαζί. Και τα κρατάνε και μακριά από ναρκωτικά. Και τα κρατάνε μακριά. Δηλαδή, αυτό που δεν υπάρχει πια στο σχολείο, το πήρε επάνω του το σωματιάκι. Ναι. Το μικρό σωματείο. Της γειτονιάς το σωματείο. Ποιας γειτονιάς? Της ακριτικής Ελλάδας. Έπειτα η στιοπλοεία, το μπάνιο. Δηλαδή να έχουμε στη χώρα μας, η χώρα του ήλιου και της θάλασσας, και να έχουμε κάθε χρόνο 200 πνιγμούς, είναι δηλαδή ύβρις. Το μεγαλύτερο ποσοστό πνιγμών σε όλη την Ευρώπη. Επομένως, πρέπει να αρχίσουμε, δηλαδή δεν είναι το θέμα πλέον κομματικής ιδεολογικής, είναι ότι έχουμε εμείς από τον Πλάτωνα στην πολιτεία, τα πολιτικά του Αριστοτέλους, μέχρι τον περιπέδων αγωγής του Πλουτάρχου, δεν έχουμε, ας πούμε, τα έχουμε έτοιμα. Μας τα έχουν έτοιμα, δηλαδή λίγο να ψάξουμε δεν χρειάζεται. Δεν θέλουν να τα διαβάσουν. Αρνούνται να τα διαβάσουν. Δεν τους απασχολούν. Είναι αυτό που βάζουμε καιρό, ρε Αντρέα. Έχουν την αρρώστια. Αντρέα, το κρυφό σχολείο που είπες πριν. Κουβαλάνε αυτή την άρρωστη αρρώστια, την κοινωνία η οποία μεταμόρφωσε τον πλανήτη, να την κρίνουν κάποιες ομάδες βαρεμένων από το αν υπήρχαν, λέει, δούλοι ή αν δεν υπήρχαν δούλοι. Το καταλαβες. Ψάχνουν να βρουν τη λάσπη. Ή το αναγκαίο κακό. Ή το όποιο κακό. Έχεις 1 εκατομμύριο καλά και έχεις μια σκοτεινή πλευρά. Τη σκοτεινή πλευρά, εκεί θα σε πατήσω. Γι' αυτό από αρχαία Ελλάδα, και φτάνει μέχρι και τις αναλύσεις του Καρλ Μάρξ, μπαίνει το ερώτημα δομές της συνειδήσεις. Δηλαδή φτιάχνουμε δομές στην κοινωνία και μέσα από αυτές τις δομές δημιουργούμε συνειδήσεις ανθρώπων σφυριλατημένες και σωστές, με κριτήρια και ήθος. Αν είναι λοιπόν έτσι, τότε τα πράγματα μπορούν να βρεθούν σε μια κοινωνία σωστά δομημένη. Το άλλο που λέει, δίνουμε τις συνειδήσεις πρώτα και μέσα από τις συνειδήσεις μετά θα προκύψει η δομή στην κοινωνία, είναι αυτό του χριστιανισμού, των θρησκευτικών κινημάτων. Το καλύτερο λοιπόν, γι' αυτό είπα προηγουμένως, σοσιαλισμό, η δημοκρατία, το καλύτερο είναι η σύνθεση και το δύο. Αυτό, η διαλεκτική σύνθεση που λέγει ο Μάρξ. Θέση, αντίθεση, σύνθεση. Δηλαδή φτιάχνουμε μια δομή, πρώτη δομή, από μια πεφωτισμένη ομάδα. Αυτή η πεφωτισμένη ομάδα όμως πρέπει να είναι πραγματικά άνθρωποι άριστοι. Να ξεκινήσουν, το λένε κόμμα. Μπορεί να μην λέγεται κόμμα, μπορεί να λέγεται κίνημα, δεν έχει σημασία. Αυτή όμως η πεφωτισμένη ομάδα που είναι ένας και ένας, δημιουργούν τις δομές
Την παιδεία που μέσα από αυτές τις δομές θα δημιουργήσει συνειδήσεις στο λαό. Μιλάς για μια πνευματική ελίτ, μια αριστοκρατία πνευματική. Δεν είναι το ελίτ το σωστό, Γιώργο, γιατί έχει λέξη. Κατάλαβες πώς το λέω. Όχι να σου πω, αυτή τη στιγμή, εγώ δεν είναι ότι. Το ελίτ πάει και με το αλίτ. Ναι, ακριβώς. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια περίπτωση, τη βιώνουμε αυτή την περίπτωση κάποιων ανθρώπων που τους εμπιστευόμαστε. Και είναι μέσα και ανεξάρτητοι Έλληνες και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι δηλαδή όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχει βρεθεί ο λαός στις πλατείες και να τους εμπιστεύεται. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτοί οι άνθρωποι, επειδή όντως το έχουν, φαίνεται. Πρέπει να είσαι ηλίθιος για να μην το βλέπεις. Φαίνεται. Αν τα καταφέρουν, είναι άλλη ιστορία. Ότι το έχουν και είναι τίμοι, το έχουν. Αν τα καταφέρουν όμως, καθαρίσαμε για τις επόμενες δεκαετίες. Αυτοί λοιπόν θα μπορέσουν να δημιουργήσουν τις δομές για να έχουμε και παιδεία. Τι άμυνα που λέγει ο Αντρέας μετά. Σιγά σιγά. Να κάνουμε ένα time out, γιατί μας έχουν τον κύριο Αθανάσιο Αθανασόπουλο και άμα θυμώσει δαγκώνει. Χρήστο, έχεις ακουμπήσει ένα πάρα πολύ κέριο σημείο. Έχεις ακουμπήσει την προσχολική ηλικία. Είναι ο καιρός που διαβάζουμε τα παιδιά μας και που λέμε για τα παιδιά μας, κάνουμε τα όνειρά μας, προτού τα αποβάλουμε στη διαδικασία του να μπουν στο σχολείο. Εκεί όμως συμβαίνει αυτό που μου έλεγες προηγουμένως. Δηλαδή υπάρχει ένας βομβαρδισμός πληροφοριών. Το ερωτηματικό ποιο είναι? Είναι έτοιμο το παιδί να δεχτεί αυτές τις πληροφορίες? Αυτό που λέγανε οι χωριάτες εντός εισαγωγικών, ότι μη φορτώνετε το γαϊδουράκι όσο είναι ακόμα μικρό, γιατί άμα ζακατήσει, δηλαδή άμα γονατίσει, μετά δεν θα μπορέσει να καβατζάρει που λένε. Δηλαδή, ότι ποιο είναι τώρα το θέμα? Ότι αυτή η έρευνα, Ανδρέα, μου πήρε κάπου 25 χρόνια. Δηλαδή, για να πάω να πείσω αφενός μεν το Ινστιτούτο, το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, Γιώργο, μέχρι τους υπουργούς, γενικούς γραμματείς υπουργείων που αλλάζουν κάθε κομματική αλλαγή κτλ. Ότι αυτό που γίνεται στα Ελληνόπουλα είναι εγκληματικό. Δηλαδή ότι η μιέλωση, δηλαδή ο βαθμός, η ταχύτητα των νευρικών όσεων και η ικανότητα του διαχωριστικού ελέγχου των πληροφοριών δεν είναι επαρκής να διευθετήσει, να κατανοήσει δηλαδή αυτόν αφενός με τον τεράστιο βομβαρδισμό με τις σάκες που κοβαλάνε στην πλάτη τόσα πολλά, αλλά και ένα μικρό παιδάκι δηλαδή να έχει κάνει γραφικές παραστάσεις που ο Αναστάσιος Στάμου, ο Λυκειάρχης, το καυτηριάζει και το έχει καταθέσει σε κάποιο πόνημά του. Το έχω, Γιώργο, μαζί μου, το βρεις εκεί πέρα. Δηλαδή ένα κοριτσάκι, ένα παιδάκι που είναι 8-10 χρονών, δεν μπορώ να το βάζω εγώ φροντιστήρια και να μαθαίνει α στο τετράγωνο συν β στο τετράγωνο συν 2 αβ κτλ. Δηλαδή δεν μπορεί, δεν έχει την υποδομή. Και το παιδί αυτό υποφέρει από πάρα πολλά ψυχολογικά συναισθήματα, τα μάτια του είναι πονεμένα, λυπημένα, και επειδή δεν ματώνει αυτός ο τραυματισμός, ηλιθιωδώς νομίζουμε ότι δεν κάνουμε κανένα κακό. Πηγαίνει στην αποστήθηση αυτό το παιδί μετά και νομίζουν και οι δασκάλοι οι οποίοι έχουν βγάλει αυτό το εκπαιδευτικό σύστημα και οι γονείς, περισσότερο το καυτηρίασες πριν λίγο για την αγορά της Βαρβακίου, λοιπόν, ότι ξέρουν με την παπαγαλία και έχει σταματήσει. Βολεύει όλους η παπαγαλία. Ναι. Η κρίση έχει σταματήσει και δεν μπορεί να κάνουμε βασικές ερωτήσεις. Πώς θα γίνει αυτό? Πώς θα γίνει αυτό? Μιλάς για την έρευνα που έχει κάνει η Πατριωτική Αυτόνομη Κίνηση των Εκπαιδευτικών. Ναι, αυτό είναι του Στάμου. Η ΠΑΚ, έτσι. Η Πατριωτική Αυτόνομη Κίνηση των Εκπαιδευτικών Δασκάλων, δηλαδή ανθρώπων του Δημοτικού και του Σχολείου και του Γυμνασίου και του Λυκείου, που μιλάει για σύγχρονο παιδομάζωμα. Γιώργο μου, πρέπει να κάνουμε ένα time out, είναι η ώρα και έχει δίκιο κάποιες φορές ο Αθανασόπουλος. Γιώργο μου, συγγνώμη, λόγω της ώρας αναγκάστηκα να κάνω την παρέμβαση. Όχι, είναι μια γνωστή κίνηση αυτή των εκπαιδευτικών. Η οποία η κίνηση αυτή τι αποσκοπούσε? Τίποτα, να πείσει
τους συναδέλφους τους βασικά ότι τα παιδιά, όπως λέει το πείραμα Νεγκρεπόντε, έχουν όταν εξετάζονται στην προσχολική ηλικία έναν άπειρο εγκέφαλο που χωράει τα πάντα. Μπορεί να φτάσει μέχρι το υπερπέραν. Και ξαφνικά με το που αρχίζουν τα παιδιά και μπαίνουν στον νηπιαγωγείο και μετά δημοτικό, αρχίζει και στενεύει ο εγκέφαλος και φαίνεται να είναι ένας εγκέφαλος βαρύς πια που δεν μπορεί να ανταποκριθεί και να ανταπεξέλθει στο αυτονόητο και στο πιο εύκολο. Γιατί? Τι συμβαίνει στο παιδί ενώ αναπτύσσεται κανονικά σαν παιδί που ζει, που το πάει στην παιδική χαρά ο παππούς, ο γονιός, που το πάει βόλτα. Αρχίζει και αναπτύσσει το εγκέφαλο και όταν ξεκινάει η εκπαίδευση εντός εισαγωγικών, αρχίζει και ο εγκέφαλός του βαραίνει και αρχίζει και δυσφορεί για αυτά που μαθαίνει μες στο σχολείο και τον τρόπο που τα μαθαίνει. Τι συμβαίνει λοιπόν και αυτός ο άπειρος εγκέφαλος γίνεται περιορισμένος εγκέφαλος. Αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να απασχολήσει όλους και πρέπει να κάτσουν όλοι οι καθηγητάδες, οι δάσκαλοι στα θρανία ξανά και να δουν πώς τα έχουν καταφέρει έτσι, ρε παιδιά. Είναι απίστευτο πράγμα. Υπάρχει ένας απίστευτος διάλογος τον 9ο αιώνα. Είναι μετά τη μάχη του Πουατιέ. Στη μάχη του Πουατιέ στην Ευρώπη δεν υπάρχει ούτε κολέγιο. Στην Ισπανία, μόνο στην Ισπανία, υπάρχουν 17 πανεπιστήμια αραβικά. Η συνάντηση λοιπόν είναι ανάμεσα στον Πεπίνο το Μικρό και ανάμεσα στον αρμόδιο διοικητή της περιοχής στη Βαλένσια, όπου είναι Άραβας. Η συζήτηση έχει ως εξής. Οι διαφορές μας δεν είναι εδαφικές. Εμείς δεν κατακτούμε χώρες. Απλωνόμαστε σε χώρες. Σαν σκέψη, σαν δόγμα, σαν γνώση, σαν πολιτισμός, σαν επιστήμη. Και οι χώρες που μας δέχονται μένουν για πάντα κοντά μας. Τη χώρα δεν την κατακτάς. Ούτε με το σπαθί, ούτε με το αίμα. Ούτε με τη βία. Αντίθετα, στον κόσμο το δικό σου. Η κατάκτηση χώρας σημαίνει οικονομική επιδρομή, σημαίνει αρπαγή και χρησιμοποιείται και ένα πάρα πολύ βαρύ άλοθη. Το άλοθη αυτό είναι η εκκλησία σας. Σε εσάς τα δόγματά σας κρατούν μακριά από εκείνες τις βιβλιοθήκες οι οποίες μεταμόρφωσαν εμάς. Ήταν η εποχή που βλέπεις που το Ισλάμ δεν είχε γίνει τζιχάντ. Ήταν η εποχή που το αραβικό πνεύμα, το αραβικό μυαλό ήταν ανοιχτό. Ο Αβερόης. Αποτέλεσμα λοιπόν στο δικό μας το παιδί, στο δικό μας το νέο, να υπάρχει αγωνία γνώσης. Στο δικό σας το νέο να υπάρχει αγωνία οικονομισμού. Με κάθε τρόπο. Γι' αυτό λοιπόν μη με ρωτάς το πώς θα φτιάξεις ένα εκπαιδευτήριο. Ένα εκπαιδευτήριο δεν φτιάχνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Δεν αρκεί μόνο να το θέλεις. Πρέπει να ξέρεις γιατί το θέλεις. Εμείς εδώ κάτω ποτέ δεν μάθαμε. Ειδικά γιατί φτιάχθηκε αυτή η δομή επιστήμης, γιατί δρομολογήθηκε αυτή η δομή παιδείας, γιατί φύγαμε από την πανεπιστήμη και πήγαμε στην εξειδίκευση. Αφού ρε Ανδρέα μου 1000 χρόνια σχολή, η πλατωνική σχολή. 1000 χρόνια σχεδόν. Και την κλείνει το 529 ο Ιουστινιανός. Εκεί τελειώνει. Δηλαδή, τι να πεις. Τώρα δεν θέλω να μπω σε... Το 529 στην ουσία τελειώνει το φως στην Αθήνα. Και πιο πριν είχαν κλείσει και άλλες σχολές και άλλες σταδιακά. Είχαν κλείσει μία πίσω από την άλλη. Και χώρια στην Αλεξάνδρεια και χώρια μετά και τις... Αποτέλεσμα μέχρι σήμερα το αντικείμενο παιδεία τους να μην μας έχει γίνει γνωστό. Να μην μπορούμε να προσδιορίσουμε. Να το έχουμε μόνο σαν εγχειρίδια, όπως είπε ο Χριστός. Το πώς το παιδί το φαίνανε κοντά στη γνώση. Γιατί και αυτό μαζί με τον καπιταλισμό που πάει πακέτο με την προτεσταντική ηθική,
ήταν και η παιδεία αναλόγως. Εμείς στην ουσία πήραμε χωρίς να μας ταιριάζει μια μορφή εκπαίδευση που το λέγαμε αυτή που είναι για μπαμπουίνους, μια τέτοια μορφή εκπαίδευση που ήταν μοντέλο προτεστάντικο. Οπότε σε ένα νότιο λαό με τις μουσικές του, τις φλογέρες του, τα άλλα τα ακούσματά του, την άλλη ζωή, το χορό του, τη ζωή της γειτονιάς, πας και του βάζεις τη σκοτεινιά του προτεσταντισμού υπομορφή εκπαίδευσης και παιδείας, δεν μας ταιριάζει. Το κουδούνι, αυτό το κουδούνι, το απίστευτο κουδούνι, το οποίο ηχεί και σαν πείραμα Παυλόφ τρέχουν όλοι μέσα και ηχεί και ξαναβγαίνουν όλοι έξω. Δηλαδή, μια διδακτική ώρα είναι 45 λεπτά. Δηλαδή, αν θέλει ο δάσκαλος να πει και αν θέλει ο μαθητής να ακούσει, γιατί αυτό το κουδούνι πρέπει να ρυθμίσει άλλα πράγματα. Κύριε Γιώργο, μου φαντάζει τον Πλάτωνα. Ναι, αυτό είχε φαντάσει τον Πλάτωνα, του λέει: το δώσ' μου τα χέρια σου. Άνοιξε τα χέρια σου. Και αρχίζει να κοπανάει με το χάρακα τα χέρια. Αυτά είναι προτεσταντικά. Είναι δηλαδή ανομαλίες προτεσταντικού τύπου. Επίκοη, ακριβώς. Γι' αυτό ο Μαξ Βέμπερ έχει φτιάξει προτεσταντισμός και άνοδος του καπιταλισμού πακέτο. Σου λέει είσαι φτωχός επειδή ο Θεός σε τιμωρεί και είσαι πλούσιος επειδή ο Θεός σε ανταμείβει. Ωραίο κόλπο για στήθη ο καπιταλισμός, ωραίο. Χρήστο, όμως υπάρχει. Στα γυμνασιακά χρόνια είχαμε έναν καθηγητή, φιλόλογο, τον Καλίτσι, Θεός χωρέστον. Ο Καλίτσης έτυχε ο άνθρωπος να πέσει σε πρακτικές κατευθύνσεως παιδιά. Στην απελπισία μας πήγαμε και το βρήκαμε, του λέμε: κοίταξε να δεις, μη μας ταλαιπωρήσεις με τα αρχαία. Εμείς θα δώσουμε πολυτεχνείο, θα δώσουμε μαθηματικά, φυσική. Άσε μας να μαζευτούμε πάνω στα μαθηματικά και να μην τραπολογιόμαστε με τα αρχαία. Το σέβομαι, λέει. Αλλά κι εγώ αφήστε με αυτά που θα σας πω να τα απαιτώ αργότερα να μου τα λέτε απ' έξω. Μου έκανε εντύπωση. Λέω δηλαδή αποστήθηση. Ξεκίνησε λοιπόν το μάθημά του. Έφυγε από το βιβλίο των αρχαίων και αρχίζει να μας αναπτύσσει. Εκεί για πρώτη φορά μάθαμε επικούρια διδασκαλία, εκεί για πρώτη φορά μάθαμε λειτουργία της κοινωνίας των Αθηναίων, εκεί μάθαμε τις βασικές αρχές της δημοκρατίας, εκεί μάθαμε μια σειρά από λεπτομέρειες απίστευτες, εκεί μας έκανε και τη δίκη του Σωκράτη, αποδεικνύοντας ότι ο Σωκράτης είχε δίκιο. Τι γινόταν? Σε όλα τα μαθήματα κοιτάγαμε το ρολόι να χτυπήσει το κουδούνι και να φύγουμε από την πόρτα. Να ξαμολυθούμε. Στο δικό του μάθημα είχαμε θέμα πια να φεύγουμε από την τάξη. Στο διάλειμμα καθόμασταν μέσα και του ζητούσαμε να ολοκληρώσει το θέμα το οποίο είχε μπροστά του. Μας είχε κερδίσει. Αυτό είναι. Εμάς δηλαδή, τους λεγόμενους θετικιστές, μαθηματικούς, μας είχε κερδίσει με τον τρόπο του, ώστε να θέλουμε να μην φεύγει από κοντά μας. Να σε ρωτήσω κάτι, Χρήστο, έχω μια ερώτηση και μια απορία ταυτόχρονα. Παιδεία και ηθική. Έχει ηθική η παιδεία? Και ποια είναι αυτή? Ναι, πολύ ωραία, εύστοχη ερώτηση. Και εδώ πάλι υπάρχει ένα πρόβλημα, Γιώργο και Ανδρέα, ότι η παιδεία αποβλέπει στο χαρακτήρα. Δηλαδή, με ποιον τρόπο θα μεγαλώσω ένα παιδί, ένα άτομο, του οποίου να το παιδεύσω μεν, αλλά να μην το πληγώσω, να μην το σακατέψω δηλαδή. Σακατέψω, ώστε μετά να του δώσω, ας πούμε, μία είτε προτεσταντική ηθική, ότι εσύ είσαι ο περιούσιος λαός, ούτε μία άλλη προπαγανδιστική ευχή, ότι αν θυσιαστείς για τη θρησκεία σου θα πας στα ορί του παραδείσου. Δηλαδή, εάν κάποιος άνθρωπος
κάποιο άνθρωπο το έχουμε ικανοποιήσει τις πρωτογενείς ανάγκες, οι οποίες είναι ελάχιστες, δηλαδή να γεννηθεί φυσιολογικά και η κοίησή του να είναι φυσιολογική. Γι' αυτό και στην αρχαία Ελλάδα κάποιες γυναίκες οι οποίες κυοφορούσαν χωρίς να ξέρουμε από ποιος άντρα ήταν, λέγανε ότι ήταν κάποιοι θεοί, ο Δίας, ο Απόλλων, ο Άρης και τα λοιπά, όπως είναι στα Τέμπη η Δάφνη και τα λοιπά. Λοιπόν, για να τις προστατέψουν. Επομένως, να μην έχει ρετσινιά το παιδί. Ναι. Και η γυναίκα να προστατεύει κοινωνικά. Δηλαδή, θυμάστε τράβηξε η μάνα του Καραϊσκάκη, από εκεί και από μοναστήρι σε μοναστήρι με την κοιλιά στο στόμα. Να ξαναγυρίσουμε πάλι πίσω. Το θέμα χαρακτήρος όμως χτυπάει στην ημιμάθεια και στον όποιον, ας πούμε, κατωτερισμό δικό μου, όταν εννοώ δικό μου, ας πούμε, τον κοινωνικό. Ότι ποιος είσαι εσύ που θα μου υποδείξεις ότι δεν έχω καλό χαρακτήρα? Και έτσι δεν χρειάζεται να κάνω ειδικές σπουδές, ειδικές αναφορές, ειδικές, ας πούμε, μελέτες πάνω με ποιον τρόπο, δηλαδή με ποια κάθαρση παθημάτων. Έτσι δεν έχουμε προχωρήσει. Τι ήταν το αρχαίο ελληνικό θέατρο? Δηλαδή τα 900 θέατρα που είχα η Καθημερινή μια φορά από τις στήλες του Ηρακλέως μέχρι την Αλεξάνδρεια την Εσχάτη, που μέμφθονται μερικοί μονοδιάστατοι, που λέει και ο Ανδρέας, ότι πιάνουν από μια λεπτομέρεια ότι ήταν σφαγέας των λαών. Αν ήταν κάποιος σφαγέας δεν θα έφτιαχνε τόσα θέατρα για να κάνει ομαδική ψυχοθεραπεία, θα λέγαμε group therapy αγγλιστή. Η ομαδική παιδαγωγή. Ναι. Γιατί η παιδαγωγή δεν σταματάει. Ακριβώς. Ο άνθρωπος παιδεύεται και εκπαιδεύεται μέχρι το θάνατό του. Δηλαδή υπάρχει απάντηση στο τι θέλανε αυτή τη γλώσσα, τι ήταν η αρχαία τραγωδία και ήταν η γλώσσα και η νοητική εξέλιξη ταυτόχρονη εξελικτική πορεία του όντως. Πάμε δηλαδή σε άλλες διαστάσεις πέρα από τη γλωσσολογία ακρεφνώς, την γλωσσολογία σαν γλωσσολογία, τη φιλολογία σαν φιλολογία. Αν δεν νοιάζονταν δηλαδή, θες να πεις, για την τελοποίηση του χαρακτήρως, δεν θα φτιάχναν και τόσο τέλεια γλώσσα. Ακριβώς. Ήταν δηλαδή όλα ήταν ένα. Εστιαζόταν στο αυτό που έλεγε ο Πρωταγόρας, μέτρων χρημάτων πάντων άνθρωπος. Μην χάσουμε τον άνθρωπο όπως τον χάσαμε τώρα, γιατί θα χαθούμε. Λοιπόν, τώρα ο καλός ο χαρακτήρας που δεν είναι άπλιστος, δεν είναι κυριαρχικός κτλ. Είναι αυτός ο οποίος το θυμοειδές του, το δεύτερο στοιχείο στην Πλάτωνος πολιτεία, το τέταρτο κεφάλαιο και μετά, είναι το πρώτο είναι το ηχθειοσαυρικό, θα λέγαμε το νευροφυτικό σήμερα, το επιθυμητικό, το σπλαχνικό δηλαδή, το θυμοειδές, αν έχω δηλαδή έχω συμπλέγματα κατωτερισμού, και το νοητικό, το λογιστικό. Εάν λοιπόν ένας άνθρωπος έχει δηλαδή τον ζώνουν τα φίδια που λέμε, θα σου κάνει κακό. Επομένως τώρα στο εναγώνιο ερώτημα αν διδάσκεται η ηθική στον Μένονα του Πλάτωνος, έχουμε την απάντηση που τη δίνει και αυτό στο τέλος. Τη δίνει κάπως έτσι που δεν μπορούμε εμείς να την καταλάβουμε. Περιγραφικά. Ότι ένας πολιτισμός, πώς θα κρίνουμε έναν πολιτισμό, ας πούμε τους τζιχαντιστές. Πώς θα αξιολογήσουμε έναν πολιτισμό αν είναι ανθρωπιστικός πολιτισμός? Ποια είναι τα κριτήρια δηλαδή ενός πολιτισμού? Ναι. Θες να μου πεις? Η απάντηση είναι η ευγένεια που αυτός ο πολιτισμός έχει απέναντι στις γυναίκες και στα παιδιά. Αυτό μπαίνει με την έννοια ότι σε ένα πολιτισμό που πραγματικά θέλει να λέγεται πολιτισμός, είναι πώς φέρονται οι δυνατοί στους αδυνάτους, κύριε Σόμπλε. Δηλαδή είναι αυτό το βασικό κριτήριο ενός πολιτισμού που όντως μπορεί να λέγεται πολιτισμός. Η συμπεριφορά από τους δυνατούς προς τους αδυνάτους, του έχοντα προς το μη έχοντα κλπ. Ακριβώς, και πάει. Και επειδή αυτό έχει και το παραπέρα του, μια που μιλάμε για παιδεία, το βλέπουμε κιόλας στη σχέση εκπαιδευτικού και παιδιού. Αναγκαζόμαστε να πούμε εκπαιδευτικού δασκάλου, που και του παιδιού. Αυτό που λέγαμε πριν. Ο δάσκαλος φροντίζει και πρέπει να είναι τέτοιος δάσκαλος, ώστε να σημαίνει αυτό που λέγει ο Ανδρέας πριν. Να μην θέλει το παιδί να βγει στο διάλειμμα από την τάξη. Και να μην του συμπεριφέρει σαν παρακατιανός. Εσύ δεν ξέρεις, κάσαι εσύ δεν ξέρεις. Και ειδικά για ανθρώπους και για λαούς σαν το δικό μας, επειδή είναι λαοί φιλότιμοι, φόβος
Και τρόμος δεν περνάει. Όχι, με τίποτα. Με τίποτα. Με τίποτα. Πάμε ένα τραγουδάκι. Επανερχόμαστε σε αυτή την απέλπιδα προσπάθεια να διαβάσουμε το θέμα παιδεία. Κάτι το οποίο αρνείται πεισματικά η ελληνική κοινωνία και να το ακουμπήσει και να το δεχθεί. Κάθε φορά σύμφωνα με τη τζούρνα του κάθε καπετάνιου Μαούνας. Διαβάζοντας ένα αλφαβητάριο του 1860, στο αλφαβητάριο αυτό κυριαρχούν οι εσώπιοι μύθοι, όπως και στην αρχαιότητα. Οι εσώπιοι μύθοι, με το παράδειγμά τους και με την ευκολία πρόσβασης, γεννούσαν ζωγραφιές στα μυαλά των παιδιών. Έτσι λοιπόν το παιδί, το οποίο δεν μπορεί να προσδιορίσει το καλό ή το κακό, είναι άγραφτα χαρτιά. Και ο πόνος είναι άγραφτο χαρτί. Πάει στην κηδεία του πατέρα του, άμα είναι 8-9 χρονών, και το ίδιο απόγευμα παίζει μπάλα στη γειτονιά, με τα παιδιά της γειτονιάς. Δεν μπορεί λοιπόν από το παιδί σε αυτή την ηλικία να ζητήσεις βάθος αισθημάτων. Εκείνο το οποίο προσδοκάς είναι το παιδί να μπορέσει να απορροφήσει και να συνειδητοποιήσει τη σημασία των δρόμενων που έχεις μπροστά σου. Σε εκείνα τα ορειβωτικά χρόνια και τα δικά μας, δηλαδή της δεκαετίας του 50, θυμάμαι τον κύριο Οξίδη με το μαντολίνο του, το διευθυντή του σχολείου, στο μάθημα να μας παίζει μαντολίνο. Και εμείς από την πλευρά μας να τον ακολουθούμε και να τραγουδάμε τη χαρά του τραγουδιού. Θυμάμαι την καημένη την κυρία Τούλα να βολοδέρνει μέσα από τις πλαστελίνες, να μας οδηγήσει στην έννοια του τετραγώνου, του κύβου, της σφαίρας, δηλαδή πράγματα τα οποία τα φτιάχνες μόνος σου και μόνος σου τα ονόμαζες. Και μια αγωνία στα μάτια, να δει αν το κατάλαβες έτσι ταυτόχρονα. Θυμάμαι εκείνη την περίφημη χειροτεχνία. Τα πιάνες. Ιστορία ολόκληρη. Με τη Σέγα. Την έπιανες. Το πριονάκι και τη Σέγα. Κάποια στιγμή τυχαία ήρθε στα χέρια μου το εκπαιδευτικό πρόγραμμα της σχολής θηλαίων της Σύρου. Εκεί πήγε να σπουδάσει ο Μανιάτης, ο προπάπους μου, ο Νικόλας, που είχε και 5 βάρκες μεγάλες, ήταν οι λάτζες και έφερνε από τα πλοία τον κόσμο στην παραλία. Λοιπόν, τις κόρες του και την Κατίνα και την Ελένη τις έστειλε στη Σύρο. Λοιπόν, μέσα στα μαθήματα τα οποία μαθαίνανε μαγειρική, μαθαίνανε ζαχαροπλαστική, μαθαίνανε πλέξιμο, μαθαίνανε κέντημα. Τα λεγόμενα οικοκυρικά. Μαθαίνανε να δουλεύουν τον αργαλιό για να καλύπτουν. Μαθαίνανε να βάφουνε μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, ό,τι θα χρειαστεί στη ζωή τους, μαθαίνανε να καλλιεργούν μικρούς κήπους του οικοτροφείου. Για να έχουν επικοινωνία, αφού είσαστε παιδιά αγροτικών οικογενειών, για να έρθετε και πάλι σε επικοινωνία με τη μάνα γη. Και τα παιδιά αυτά τα οποία δεχόντουσαν μηνύματα στη διάρκεια της δεκαετούς φοιτήσεως τους, ήτανε βιώματα ζωής. Μαθαίνανε πιάνο, μαθαίνανε όργανο, τα παιδιά από την πλευρά τους. Στο σπίτι του Μπαρμπανικόλα ο ίδιος έπαιζε υπέροχη κιθάρα. Ο γιος του Απόστολος έπαιζε μαντόλα. Η Κατίνα έπαιζε πρώτο μαντολίνο, η Ελένη δεύτερο μαντολίνο. Ήταν μια μικρή μαντολινάτα μέσα στο ίδιο το σπίτι. Σπίτι του Γηθίου του 1904, του 1906.
Και αργότερα θυμώνται οι γηθιώτες ότι όταν ερχόντουσαν το καλοκαίρι στην παραλία, μέσα στη θάλασσα, στη Μεγάλη Μαούνα, όλη η οικογένεια έπαιζε και τραγούδαγε τις άριες του Σακελαρίδη, τα τραγούδια του Χατζηαποστόλου, ο Βαρβανικόλας, με περίφημη φωνή τενόρου και ο γιος του Απόστολος βαρύτονο, ντουέτο. Και ακουγόντουσαν οι ορότερες καντσονέτες μέσα στο λιμάνι του Γηθίου. Αυτά όμως ήταν προϊόντα πολιτισμικής παιδείας. Έτσι. Παιδείας αμεσότητας που έκανε το παιδί να λαχταράει το σχολείο, να το θέλει, γιατί ήξερε ότι από το σχολείο αυτό μαθαίνει πλέον πράγματα τα οποία θα τα βρει στη ζωή του. Αντρέα, αυτό που λες τώρα, δεν μπορούμε να υποψιαστούμε που πάει. Πάει, δεν θυμάμαι Γιώργο, εσύ βοήθησέ με, ή στο περί ποιητικής ή στο περί ψυχής του Αριστοτέλους, που με δύο φράσεις το καλύπτει. Ουδέν εν τη νοήσει ή μη πρώτερον εν τη αισθήσει. Και το παιδί σε αυτή την ηλικία μόνο αυτά μπορεί να προσδέσει. Κάν το Λιανά, ναι. Ουδέν εν τη νοήσει, Ναι. Δηλαδή, τίποτα στο μυαλό μας, αν πρώτα δεν το πιάσουμε με τα χέρια μας. Και αυτό τι σημαίνει τελικά? Δεν μένει και το πρόβλημα. Εάν δεν γίνει αυτό στην κατάλληλη ηλικία που πρέπει, δηλαδή είναι έτοιμος, το μυαλό μας είναι όριμο για να το κάνει αυτό, εάν το καθυστερήσω, είναι όπως κάποιο μικρό ζωάκι. Παραδείγματος χάρη ένα γατάκι, ένα σκυλάκι. Εάν το μάτι του δεν ανοίξει σε τόσες μέρες, μετά και να το ανοίξουμε εμείς, το σκυλάκι, το γατάκι δεν θα περπατάει φυσιολογικά, θα στρίβει κάπως δεξιά-αριστερά ανάλογα που είχε κλείσει το μάτι, γιατί έχει σταματήσει να έχει περάσει η ευκαιρία. Έχασε το τρένο δηλαδή που λέμε. Να δείξει την αίσθηση και τα κέντρα του κεφάλου περιχώρου. Μπράβο. Τώρα ποιο είναι το θέμα? Ότι αυτό που κλέψαμε τα παιδικά τους χρόνια, δηλαδή την αίσθηση, είτε από τη χειροτεχνία είτε από το παιχνίδι, θα παρουσιαστεί στον ενήλικα, με μεγαλύτερη ένταση, χιλιάδες υπαρξιακά προβλήματα. Ναι. Δηλαδή τα προβλήματα που μαστίζεται σήμερα η κοινωνία, από την μελαγχολία, την κατάθλιψη, τα ναρκωτικά, περίεργες έξεις κτλ. Ας πούμε, δεν είναι κάτι το αφηρημένο ή έτσι. Δηλαδή οι τόσοι θάνατοι στο βωμό της ασφάλτου, αδικοχαμένα παιδιά, ή όπως και στην θάλασσα, έχουν σχέση το ότι δεν έχει δομηθεί το νευρικό σύστημα ιεραρχικά. Βάλαμε δηλαδή άλλα αντάλλων. Για πες μου λίγο, Χρήστο, για το θέμα της μουσικής και του χορού, που ήταν από τα βασικότερα μαθήματα που είχαν οι μαθητές όλα τα χρόνια, και θέλω να θυμίσω, πες στα χέρια μου, στην παρέα μας, μόλις η Ελλάδα βγαίνει από τον πόλεμο, κατοχή, μαύρα, πείνα, σχολεία δεν υπάρχουν, βομβαρδισμένα, τα παιδιά είναι στο έλεος του πουθενά. Το 1946 ξεκινάει η Ελληνική Γυμναστική Εταιρεία Ελλάδος και βγάζει εγχειρίδια για την σωστή γυμναστική. Για το πώς δηλαδή θα πρέπει ο δάσκαλος το 1946, έτσι η Ελλάδα ήταν ρημαγμένη, είχε μπει και στις άλλες περιπέτειες, αλλά τουλάχιστον πώς ο δάσκαλος της γυμναστικής θα πρέπει να πατήσει σωστά, και είχε μέσα και μαθήματα χορού, παραδοσιακών χορών, είχε την λεγόμενη τώρα σήμερα που τη λέμε σουηδική γυμναστική, πώς πρέπει να την κάνει, τα ομαδικά παιχνίδια, τα οποία λέει οι αρχαίοι Έλληνες παίζανε 120 ομαδικά παιχνίδια παιδικά, και προσπαθεί τώρα το 1946 να ξαναβάλει τη γυμναστική μέσα στην εγκύκλιο σχολή. Μόνο ρε Γιώργο, που αυτό το πράγμα, εδώ οφείλω να το πω, ήταν ένα δώρο για καθαρά τους αστούς. Ο μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού ήταν στο κυνήγι. Έβαζε την εφημερίδα που έβγαινε τότε από δαχτυλογραφικές μηχανές
Και την εγώ μιλάω για την προσπάθεια μιας πολιτείας. Ήταν η Γυμναστική Εταιρεία Ελλάδος. Εγώ μιλάω για την. Η οποία ήταν όμως υπό την αιγίδα του Βασιλέως. Βασιλιά είχαμε τότε. Ποιανού υπό την αιγίδα ποιανού θα ήταν. Αυτό λέμε, ότι υπό την αιγίδα του Βασιλέως προωθούνται μόνο λύσεις σε προβλήματα αστικών οικογενειών. Το μεγάλο μέρος του λαού ήταν στην πείνα. Δεν μας. Στα παιδικά μου χρόνια, επειδή είμαι μεγαλύτερος από εσάς, στη δεκαετία του 50. Μεγαλύτερος είμαι εγώ. Σε ένα μεταξουργείο κατεστραμμένο από έναν ηλίθιο εμφύλιο πόλεμο, άνευ αιτίας και αφορμής, δεν γνωρίσαμε τέτοιου είδους διαφοροποιήσεις. Αντίθετα, επειδή το 54-55 αρχίζει το Κυπριακό, σε εκείνο έχουμε πια μια ομόθυμη συμμετοχή. Από το δημοτικό σχολείο φεύγαμε τα παιδιά με τις ελληνικές σημαίες συμπαράσταση στον αγώνα των Κυπρίων. Ναι, ήταν εκείνο το εποχή οποίο Βεζανή, είχε μπει μέσα στη ζωή μας. Όσο για τους γονείς μας, για το σπίτι μας, με μεγάλη επιμέλεια αποφεύγανε οποιαδήποτε συζήτηση, τουλάχιστον στο δικό μας το χώρο, για τον θλιβερό εμφύλιο. Σωστά. Και άμα ρωτούσαμε γιατί το σπίτι ήταν εγκρεμισμένο, το μόνο που μας λέγανε, μην πηγαίνετε, γιατί πραγματικά πολλές φορές υπήρχαν οι οβίδες μέσα, οι οποίες σκάγανε στα κέρδη. Ή πέφταν τα ντουβάρια. Άμα εμείς οι διάολοι βρίσκαμε οβίδα και βρίσκαμε κάθε μέρα οβίδες. Τις βγάζαμε έξω και τις περιεργαζόμαστε. Και μια απελπισμένη μάνα σήμαγε, μας άρπαζε και φεύγαμε από αυτό το πράγμα. Το ίδιο και σε εμάς. Πάντως, Ανδρέα, Η φτώχεια περίσσευε, τα προβλήματα τα οικονομικά ήταν τεράστια, η ασυμφιλία απίστευτη. Στην Αθήνα, καθώς ο κόσμος σχεδιζομένος από τα χωριά έχει αρχίσει να κατεβαίνει κάτω, μέναμε δηλαδή 35 άτομα μέσα σε 4 δωμάτια, σπίτι μου μέναμε 9 άτομα μέσα σε 2 δωμάτια. Παρ' όλα αυτά και τα παιδικά χρόνια ήταν ονειραμένα. Ναι. Ήταν χρόνια επικοινωνίας, διαρκών παιχνιδιών. Και θυμάμαι, ανακαλύπταμε συνέχεια κάτι καινούργιο. Πώς εγώ, ρε παιδιά, θυμάμαι να κυνηγιόνται συνέχεια οι ελασίτες και οι αμύτες. Πώς το έχω έτσι στο μυαλό μου. Δεν ξέρω, δηλαδή εγώ το έχω αλλιώς. Ήμουνα στο Γαλάτσι φυσικά, η οποία ήταν περιοχή αλλιώτικη. Θέλω να πω ότι δεν είναι τόσο και μπαίνει και ξαναμπαίνει. Δεν είναι τόσο αν θα έχουμε ένα κομμάτι του λαού που να προκόβει, που λέμε, και ένα πλήθος ανθρώπων που θα μπορούσαν να έχουν και αυτοί όλες τις ευκαιρίες, να μην έχουν καμιά ευκαιρία μπροστά τους. Διότι αυτό είναι, εκεί χρειάζεται η προϋπόθεση. Αυτό το είδαμε στην πορεία και σε δεκαετία του 60 έγινε εκείνη η αποσπισμένη προσπάθεια, η δωρεάν παιδεία, η οποία ξεκίνησε με τον Γιώργο. Ανδρέα, δεν έχουμε απαντήσει όμως στο συγκεκριμένο ερώτημα του Γιώργου. Δεν έχουμε απαντήσει σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα και ξέρεις ότι η κουβέντα, μια κουβέντα φέρνει την άλλη. Αλλά υπάρχει ένα ερώτημα πολύ ουσιαστικό. Το τραγούδι, η μουσική, ο χορός και η γυμναστική. Ναι, κοίταξε στη διαμόρφωση του χαρακτήρος. Ναι. Αν παρακάμψουμε λίγο το δίλημμα του Γιώργου, πίσω από αυτή την θα λέγαμε δυσδιάστατη σύγκρουση, υπάρχει ένα ερώτημα το οποίο το έχει θέσει ο Βούλγαρης, σας με συγχωρέσει για το μικρό το όνομα που δεν το θυμάμαι, ο Ευγένιος Βούλγαρης. Ναι, για τον εμφύλιο δεν έχουμε πει τίποτα. Δεν είναι το πρόβλημα να εξιστορήσουμε τι έγινε και πώς και τι ήτανε, γιατί, από πού πήγασε αυτό το μίσος το οποίο είναι ακόμη. Τι συνέβη στην ελληνική φυλή, που η Άννα Δημητρίου στο περίφημο έργο της «Διώξεις του Ελληνισμού» από το 146 π.Χ. που ισοπεδώθηκε η Κόρινθος μέχρι την τουρκοκρατία, μέχρι τον πρώτο παγκόσμιο, την μικρασιατική καταστροφή, τον δεύτερο παγκόσμιο και τον εμφύλιο, τι συνέβη σε αυτή την φυλή, γιατί μισήθηκε τόσο πολύ από τους άλλους για τον πολιτισμό της, για το πνεύμα τους. Απαντώντας στο δικό σου ερώτημα, νομίζω ότι μπορώ να δώσω μια κάποια, δεν ξέρω αν είναι πολύ σωστή ερώτηση, ότι αυτό το πένθος, δηλαδή η γενιά του 60 κυοφορήθηκε από μητέρες οι οποίοι ξέραν μόνο έναν δρόμο, σπίτι, νεκροταφείο, νεκροταφείο, σπίτι, όλων των
παρατάξεων. Επομένως, τα παιδιά, εμείς τότε, δεκαετία του 50, θέλαμε να ξεφύγουμε από κάπου. Δεν ξέρω αν ήταν συνειδητός ο δάσκαλος που είχε θεσπίσει την γυμναστική ή τη μουσική, αλλά η μουσική του νέου, όχι του νέου κύματος. Νέο κύμα, τα δεκαετία του 60. Ναι, και πιο μπροστά ο Μαρούδας, Παναγόπουλος, το παιδί και το Δελφίνι, την αυτό που το λένε αγάπη, αλλά και ιδιαίτερα του Τζίμι Μακούλη, Βύρα τις Άγκυρες και βάλε πλώρη μακριά από το έρημο, το φτωχοχώρι, γιατί για να ξεφύγουμε από τις συνοπτικές διαδικασίες. Αυτή ήταν η αιτία. Δεν ήταν μόνο ο Κωνσταντίνος Καραμαλής που έφτιαξε την Τσιμεντούπολη. Ήταν και η ανάγκη. Δεν ήταν μόνο Φερρυπίν ότι... Καλά, εσύ είχες την ανάγκη και ο άλλος σου φτιάξει μια Τσιμεντούπολη φυλακή. Από έναν ηγέτη περιμένεις λύση. Δεν περιμένεις να σου φτιάξει μια καλύτερη φυλακή. Παρόλο και αυτοί που είχαν σπουδάσει στη Σορβόνη και είχαν έρθει σε επαφή, επικοινωνία με τον Αξελό, τον Καστοριάδη, τον Λακάν, παρόλο που είχαν, δηλαδή, όταν ήρθαν εδώ πέρα, ας πούμε, ο κύριος Πάγκαλος και είπε μαζί τα φάγαμε, ναι κύριε Πάγκαλε, τα φάγαμε μαζί αναλογικά, αλλά εσύ ήσουν σπουδαγμένος, μου ζήτηξα την ψήφου σου, θα πρέπει να με καθοδηγήσεις κάπως. Ας αναφέρομαι σε έναν όπως και ο Ανδρέας Παπανδρέου, όπως και ο Γιώργος Παπανδρέου, όπως και ο Χατζηδάκης, όπως ο Παπαντονίου, είχαν βγάλει το Χάρβατ. Ήταν ό,τι ήθελε η ελληνική κοινωνία. Επομένως εδώ απομυθοποιείται ο μύθος ότι ο σπουδαγμένος είναι και σωστός. Διότι οι μάνες που είχαν βγάλει εκείνα τα παιδιά του 40 που με το χαμόγελο στα χείλη είχαν πάει εκεί μαζί με τον Ελίτη, μαζί με τον Άγγελο Βλάχος κλπ. Χωρίς κανένα πτυχίο είχαν βγάλει κάποιους άντρες να τις προστατεύουν. Η πρώτη πατρίδα είναι η μάνα. Πηγαίνανε στο ναυτικό και βγάζαν παιδιά μούτσι 15, 20 χρονών, 25 χρονών, θρέφαν τις οικογένειές τους. Ναι. Και βέβαια πρέπει να δούμε την παιδεία αυτών των γυναικών που τα αναγνωστικά του 10 και του 20 που έβγαλε τη γενιά του 40 ήταν όμηρος, έτσι. Ναι, ήταν η παιδεία που ο Ανδρέας πριν λίγο την είπε με την χειρανακτική, αλλά και ο όμηρος και η μύθη του Εσώπου που το έθεσε. Αναγνωστικό της πρώτης δεκαετίας του 1900 ήταν στο δημοτικό η Ηλιάδα και η Οδύσσια. Τι αναλφαβητισμό είχε ρε Γιώργο τότε, το 1900 η Ελλάδα? Τεράστιο. 90%. Τεράστιο. Οπότε ο λαός το 10% σπούδαζε. Αυτό λέω. Όλη την ώρα αυτό προσπαθώ να πω. Δεν ήταν μορφωμένοι, αλλά ήταν σοφοί. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, αλλά ήταν αστικό, ένας αστικός κύκλος. Κάποια στιγμή ισχύει αυτό που λέει ο Κίπλινγκ, ότι ένας απλός αγρότης, ένας απλός Ινδός αγρότης είναι 10 φορές πιο σοφός από έναν καθηγητή πανεπιστημίου της Αγγλίας. Φυσικά. Οι κομπογιανίτες, οι γιατροί που πήγαν στα ζαγοροχώρια και τα γυρίζαν και είχαν πίσω την γκλίτσα με τον κόμπο και είχαν μέσα τα φάρμακα, είχαν ανακαλύψει τη μούχλα που την έδιναν για αντιβίωση. Που ήταν ακόμα πενικυλίνη. Για πενικυλίνη, ακριβώς. Από τότε. Και ο Κουρέας ήταν και οδοντογιατρός. Γιατί από την ώρα που μπορούσε να χειριστεί με επιδεξιότητα και το ψαλίδι, τα υπόλοιπα αντικείμενα, ταυτόχρονα μπορούσε να σου βγάλει και το δόντι. Βέβαια περάσαμε και από αυτές τις φάσεις, αλλά εκείνοι οι δάσκαλοι με τα τρίλινα κουστούμια, με τους μηδενικούς μισθούς, με τις απέραντες ταλαιπωρίες σαν άνθρωποι. Θυμάμαι έναν Νικολόπουλο φοράγε ένα παλτό, το οποίο δεν το βγάζει χειμώνα καλοκαίρι. Όμως να τον έβλεπες να λέει ώρες ολόκληρες αρχαία κείμενα απ' έξω. Δεν είχε βιβλίο μπροστά του. Περπάταγε η αρχαία γλώσσα από το στόμα του και καθόσουν και τον άκουγες. Νέος. Ήταν 70 χρονών, αξίριστος, με εκείνο το λιγδιασμένο το παλτό. Τον έβλεπες και τον λυπήσουν έτοιμο να του βγάλεις ένα τέλειο να του δώσεις. Αλλά ο άνθρωπος αυτός κουβάλαγε μια πίστη μέσα του. Ότι θα χτίσει, ότι θα βγάλει Έλληνα. Αυτά που ξέρω θα στα δώσω. Και η παλιά λέξη για το δάσκαλο Ανδρέα Τσιποστοθέτης τον έλεγε διδάσκαλο. Διδάσκαλο. Δηλαδή αν δεν δίδει, αν δεν μπορεί να δώσει,
Ενώ το είπαμε δάσκαλο, του κόψαμε το βασικότερο τη βασικότερη ιδιότητα που πρέπει να έχει, να δίδει κάτι. Έτσι. Να περνάει κάτι στα Και παιδιά. εκείνη η λαχτάρα των γυμναστικών επιδείξεων. Αυτό που Τι γινόταν. Να ετοιμαζόμαστε εβδομάδες ολόκληρους προτού έρθει, ας πούμε, η ώρα ή προτού έρθει η ώρα της παρέλασης. Εμείς στο 5ο το γυμνάσιο βγάζαμε και μία μπάντα. Επειδή είχαμε ένα μαγικό δάσκαλο, τον Κώστα του Χάγιου, ο οποίος ο άνθρωπος ήταν φτιαγμένος για μαέστρος της λυρικής. Έβγαλε λοιπόν την καλύτερη χοροδία σε όλα τα γυμνάσια. Μια χοροδία από την οποία βγήκανε στον καιρό μου η Φόρμιξ, οι Juniors, ο Κατσαδωράκης, ο Παπαδανασίου, ο Βλαβιανός Σολάκης, ο μεγάλος ο Ντέμις ο Ρούσος. Ο Ρούσος, ο Χάρης ο Χαλκίτης και όλα τα παιδιά. Και εγώ έκανα την 5η φωνή στο κουιντέτο, τη γυναικεία φωνή, γιατί ήμουν 12 χρόνων, δεν είχα πει στην εφηβεία. Λοιπόν, μας παρότρινε ο άνθρωπος αυτός και χτίζαμε μουσικά σύνολα. Οργανώναμε παραστάσεις από το σχέδιο, μόνοι μας. Καθώς μέσα από τη χοροδία μαθαίναμε να λειτουργούν οι φωνές. Σε ποιο γυμνάσιο, Ανδρέα? Το 5ο. Στο 5ο. Το 5ο. Το πρωί η Αθήνα εξύπναγε στο Μεσοπόλεμο μέχρι το 40 με τη χοροδία του 5ου γυμνασίου. Μάλιστα. Η χοροδία του 5ου γυμνασίου εξύπναγε το πρωί την Αθήνα, τραγουδώντας διάφορα πολυφωνικά τραγούδια. Βλέπεις λοιπόν ότι οι βιωματικές σχέσεις μαζί με τον όποιο δάσκαλο ξαφνικά γεμίσαμε κύπελα. Είναι το καλύτερο μάθημα. Γεμίσαμε κύπελα. Και ας μην παραβλέπουμε το Γκαραγκιόζη, τον Μπερντέ, ένα πανί Σωστός. σε μια πλατεία, Ναι. μαγικό πανί, που πίσω από ένα φως κάποιες φιγούρες κουνιόντουσαν και πάνω σε ένα τσιμεντόλιθο καθόντουσαν όλοι με ένα αυγό να δουν το τι θα αυτοσχεδιάσει ο καραγκιόζοπαίχτης, ο οποίος ήταν θεός στα μάτια των παιδιών. Αυτό, ρε Γιώργο, το παιχνίδι των σκιών είναι παράδοση από τα Ελευσίνια Μυστήρια. Ναι. Ήταν μέρος των Ελευσίνιων Μυστήριων. Αυτό το παιχνίδι με τις σκιές. Αλλά η οικολογία, μαθήματα οικολογίας χωρίς να ξέρουμε τη λέξη οικολογία. Δεν είχε ακουστεί, ακόμα. δεν είχε ακουστεί, Δηλαδή, ναι. ποιος δεν θυμάται το Παπαντονίου, Τα ψηλά βουνά. τα ψηλά βουνά, το Γιάννη, γιατί έκοψε το δέντρο. Γιατί αγέρας, λέει, θα είναι ο Γιάννης. Και προχωρεί. Και κάνει πως δεν καταλάβαινε. Ναι. Η μεγάλη λατρεία προς την φύση και προς τα δέντρα που σου δίδασκαν όλα αυτά τα μαθήματα και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που αναφέρει. Εγώ θυμάμαι το δάσκαλο με τον αγκώνα τον τρίπιο εδώ πέρα που το κρύβε κιόλας στο σακάκι του συνέχεια για να μην το βλέπουμε. Αυτοί οι άνθρωποι με το ίδιο παπούτσι όλη τη χρονιά, όπως λέει ο Ανδρέας. Τρίζανε και τα παπούτσια λίγο. Τρίζανε, ναι. Έτσι. Αλλά είχαν ένα μέλημα. Για ένα μικρό διάστημα μας ήρθε ένας γυμνασιάρχης, ο οποίος έμεινε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Ο άνθρωπος αυτός γυρνάει και μας λέει, καλά δεν τρεπόσαστε, λέει, να κάνετε μάθημα μέσα σε αυτές τις αίθουσες. Τι πρέπει να κάνουμε, του λέμε. Να κάνετε το σχολείο. Μαζέψαμε όλοι μαζί λεφτά από τους γονείς και πήραμε βογιές. Φέραμε κατσαβίδια, φέραμε Πινέλα. καρφιά, φέραμε ό,τι μπορούσε να φανταστείς, πριόνια, και αρχίσαμε να δουλεύουμε. Μετά το μάθημα η κάθε τάξη επιλεκτικά έβγαζε μια ομάδα 10 παιδιών, τα οποία θα μένανε και θα βάφανε την τάξη. Θα φτιάχνανε τα τζάμια. Θα γυαλίζανε τις πόρτες. Θα γυαλίζαμε τα πατώματα. Και έτσι στο γυμνάσιο που ήταν τριόροφη καλύβα, έτσι το λέγαμε, που χτίστηκε στην εποχή του ένδοξου Ανίβα, και καθίσαμε και καλαμπορίζαμε, σε ένα μήνα έγινε παλάτι. Μέσα και έξω. Σκαρφαλωμένοι να βάφουμε απ' έξω τους τοίχους μέχρι επάνω, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Γιατί βρέθηκε ένας άνθρωπος και μίλησε στην καρδιά μας. Το αισθανθήκαμε και έγινε το σχολείο από εμάς τους ίδιους. Το ελληνικό φιλότιμο. Καταλάβες. Βρήκαμε αντικείμενο. Και από τότε έμαθα να βάφω. Από τότε έμαθα κάποιες δουλειές μες στο σπίτι επισκευαστικές να τις κάνω. Ήταν από πάνω από το κεφάλι μας, μαζί με άλλους 2-3 καθηγητές, μας καθοδηγούσανε
και μας εξηγούσαν τι έπρεπε να κάνουμε. Και ας θυμηθούμε ότι στη σχολή του Πλάτωνος δεν μπορούσε κανείς να σημειώσει, να κρατάει σημειώσεις. Το απαγόρευε εντός εισαγωγικών. Ο Πλάτων λέγε στην καρδιά σου γράψε και όχι στο χαρτί. Ήθελε να ακούνε. Γι' αυτό και λέγανε οι παλιοί, αυτός άκουσε μαθήματα από τον τάδε. Έτσι. Αυτός άκουσε τον τάδε καθηγητή, ήταν ακουστής. Γι' αυτό και του Πυθαγόρου τον κύκλο όλοι ονομαζόντουσαν, ειδικά αυτοί οι οποίοι ήταν σε μεγάλο αριθμό, ακουσματικοί. Ακουσματικοί, ακούγανε. Και ακούγαν τον τάδε δάσκαλο. Και μια ρε παιδιά. Ναι, εν τω μεταξύ, στη φτώχεια μας τη μεγάλη, η αθλητική αγώνες, η ποδοσφαίρου, η μπάσκετ, ήταν μια γιορτή ατέλειωτη. Ναι. Γιορτή. Θυμάμαι λοιπόν, σε έναν αγώνα πέφτει το πέμπτο με τα ανάβρητα. Ο αγώνας είναι του Βασιλιά Κωνσταντίνου. Του 54-55, μπράβο. Και ο Κωνσταντίνος παίζει μαζί με την ομάδα των αναβρήτων. Στο πέμπτο παίζανε καλοί παίκτες. Δηλαδή οι Ρουμπάνιδες, ο Χριστέας. Παιδιά δηλαδή τα οποία ήταν παιδιά της γειτονιάς, αλλά κάνανε τη χρυσή ομάδα του Πανελληνίου αυτή, τον καιρό εκείνο. Ανάμεσα σε αυτούς ένα θεόρατο παιδί από τη Ρωσία. Ο Βασιλάκης ο Γκρίσιν, ένα θηρίο. Λοιπόν, πανέμορφο παιδί, από τα ρότερα αγόρια. Γεννάει και του λέει του Κωνσταντινίδη, εμένα του λέει, θα μου δώσει το φλόρο και το δει. Κάνει λοιπόν ένα μπάσιμο, δίνουν την μπάλα ασίστ στον διάδοχο, σηκώνει το διάδοχο να κάνει το... Λέει άπλα αφήσει την μπάλα δύο στο καλάθι, σηκώνει τη γερούκλα του Γκρίσιν, κατεβαίνει, του παίρνει μπάλα, κεφάλι, χέρια, όλα μαζί. Οπότε λοιπόν τρομοκρατημένος ο γυμναστής των Αναβρήτων γυρνάει και λέει αλλαγή και τον αποσύρει. Μου το σακατέψουνε λέει κιόλα. Και βρω τον πελά μου, άντε. Και βρω τον πελά μου. Αυτά όμως μένουν στην καρδιά σου. Δεν φεύγουνε ποτέ. Είναι δηλαδή εκείνα τα οποία βιώναμε σαν κοινότητα, σαν παρέα, σαν φίλοι. Μετά όλοι μαζί στο σωματείο της γειτονιάς. Θα ανταμώσουμε Σαββάτο-Κυριακή όταν θα παίζει μπάλα ο Πανεξαρχιακός στο καιρό εκείνο. Πάντως τα λαϊκά τα παιδιά μπήκανε όταν ο γέρος της Δημοκρατίας, ο Γιώργος Παπανδρέου, έκανε τη δωρεάν παιδεία. Εκεί μπήκανε τα παιδιά τα λαϊκά. Εκεί. Τώρα Αυτό είναι ήθελα να... μεγάλη αλήθεια. Ο Ανδρέας μου δίνει πολύ υλικό. Κοιτάξτε τώρα, μετά από τόσα χρόνια θυμόμαστε αυτά τα πράγματα. Ενώ τα σημερινά παιδιά πετάνε τα βιβλία. Μπορείτε να, δηλαδή, πώς φαίνεται η απέχθεια, πώς φαίνεται δηλαδή ο ασυνείδητος συναισθηματικός πόνος. Αυτά τα παιδιά λοιπόν... Είναι το λάθος του σχολείου. Ναι. Τα ίδια παιδιά, τα ίδια ακριβώς παιδιά και μάλιστα στον αθλητισμό. Δεν μπορεί να διαλέξει το βαρεμένο. Διαλέξει το δυνατό παιδί, το ικανό παιδί, τον ταΐ, το ψυχωμένο και το παίρνει δηλαδή στα εκατοντάδες παιδιά που παίρνεις ανάμεσά σου. Είναι τα παιδιά τα οποία αποτελούν τα μεγαλύτερα προβλήματα των σχολείων τους. Πώς αυτά τα παιδιά μεταμορφώνονται μέσα στο γήπεδο. Πώς τα παιδιά αυτά σου δείχνουν τον καλύτερο χαρακτήρα. Πώς αναπτύσσεται το μυαλό τους. Πώς παίρνουν πρωτοβουλίες. Το ίδιο δεν γίνεται και με τους πώς καλλιτέχνες, πάνε στο αποτέλεσμα. Πώς στηρίζουν ο ένας τον άλλον. Μου λένε ότι έχουμε πολλή πολιτισμικότητα και τι θα κάνουμε και έχουν πλακώσει όλες οι φυλές. Στο σωματείο μου τα Εξάρχεια, στα 400 παιδιά, τα 250 είναι αλλοδαπά. Όμως μέσα στο σωματείο φορώντας την ίδια φανέλα και προσπαθώντας το ίδιο πράγμα, γίνονται μια ομάδα, μια παρέα, μια γροθιά. Εκεί θα κάνουν τα ειδήλια τους, τις σχέσεις τους, την προσωπική της φιλίες τους. Και ξέρεις ότι οι παιδικές φιλίες είναι, όπως τη λέει ο Παλαμάς, τα πολυτιμότερα πράγματα στη ζωή σου. Γιατί η κόμμενα που σε αγάπησε 17 χρονών, 16 χρονών, δεν σε αγάπησε ούτε για το μύθο σου, ούτε για τα λεπτά σου, ούτε για τη θέση σου. Σε αγάπησε γιατί γούσταρε εσένα. Ο φίλος ο οποίος έκανε παρέα μαζί σου στα γυμνασιακά χρόνια έκανε γιατί έχει ενδιαφέροντα μαζί του. Δεν ψάχτηκε δηλαδή τι παίζει μπάλα πίσω από σένα. Η σκοπιμότητα η οποία κυριαρχεί στη ζωή μετά από μια ηλικία είναι ανύπαρκτη. Αγνή φιλία. Στα χρόνια της εφηβείας. Μιλάμε για τέτοιο υλικό.
αυτό το υλικό που σου δίνει τον ωραιότερο χαρακτήρα του σε συγκεκριμένα πράγματα, όπως και στα μουσικά σύνολα. Που έρχονται τα παιδιά, δουλεύουν, βγάζουν ορχήστρες. Αρκεί το αντικείμενο το οποίο θα τους δώσεις να είναι ερωτικό και έχει κόπο, έχει τρέξιμο, έχει υδρότα, έχει προσπάθεια, έχει τραυματισμούς, έχει ατέλειωτα πράγματα. Βλέπω στο Παγκράτιο τα παιδιά τα οποία έρχονται να γυμναστούν στην πολεμική τέχνη. Από πολύ μικρά παιδιά. Μεταμορφώνονται στο σπίτι τους. Βάζουν πειθαρχία στη ζωή τους, οργάνωση στη ζωή τους. Αποκτούν γενναιότητα, βεβαιότητα για τον εαυτό τους. Και γυμνάζονται όλο τους το κορμί. Το ίδιο είναι και τα παιδιά καλλιτέχνες, Αντρέα, που έχουν κάποιες ιδιορυθμίες και που όταν βγαίνουν στο σανίδι ή όταν πιάνουν ένα μουσικό όργανο μπροστά τους, δεν βλέπεις αυτή την ατέλεια που πιθανόν να έχουν ή να βγαίνει αλλιώς, έτσι. Έχουμε όμως ένα Αθανασόπουλος. Τι παιδί είναι αυτό, τι παιδί κουπί είναι αυτό, ρε παιδί μου. Μόνο ότι αυτό το θέμα της παιδείας είναι ατέλειωτο. Και τουλάχιστον μέσα από αυτές τις μικρές και προσωπικές παραπομπές που κάνουμε, διαβάζουμε αυτή την τεράστια ιστορία, η οποία παραμένει πάντα γράμμα κατά το νοούμενο. Γράμμα κατά το νοούμενο, το οποίο συνεχίζουν να το πληγώνουν. Και το λέω αυτό το πράγμα γιατί μια τελευταία απόφαση για την κατάργηση των πειραματικών σχολείων. Φτάσε μια χώρα καταργής τα σχολεία των αρίστων. Από εκεί και μετά ψάχνεσαι για άλλα πράγματα. Πότε βγήκε αυτή η απόφαση, Αντρέα? Βγήκε την ανακοίνωση πριν από 2 εβδομάδες. Έτσι. Τα πρότυπα λες. Τα πρότυπα σχολεία. Στο πρότυπο σχολείο θα πάει πραγματικά το παιδί το οποίο είναι ιδιαίτερα πρικισμένο. Δεν μπορείς δηλαδή, όπως και να το κάνεις, κάθε κοινωνία χρειάζεται τους άριστους της. Είναι εκείνοι που θα τραβήξουν το κουπί. Είναι εκείνοι οι οποίοι θα χαράξουν δρόμο. Δεν οριοθετείται το πνεύμα. Δεν οριοθετείται το πνεύμα. Αυτό είναι γεγονός. Δεν μπορείς να ξεκινάς δηλαδή με κάποιες αποφάσεις οι οποίες δεν έχουν ηρμό. Έχουν απλώς μόνο εντύπωση. Με αυτήν την έννοια, ο Μπετόβεν θα έπρεπε τον είχαμε απορρίψει, θα τον είχαμε τον είχαμε σκοτώσει. Τον είχαμε σκοτώσει μόλις είχε γεννηθεί. Με τα συμπτώματα που έχει η μάνα του και την υγεία που έχει η μάνα του και το παρελθόν, το ιατρικό παρελθόν της μητέρας του. Ο Γιώργος τα ξέρει καλύτερα. Έτσι θα έπρεπε ένας σύγχρονος γιατρός καταρχήν δεν θα άφηνε να γεννήσει αυτή τη γυναίκα. Ο Μότσαρτ που ήταν παιδί θαύμα, δεν θα είχε ποτέ προωθηθεί. Δεν θα είχαμε τον ύμνο της Ευρώπης. Έτσι. Με συγχωρείτε, μια που είπατε για το ύμνο της Ευρώπης, ξεκινώντας είπα κάτι που ακούστηκε σαν αστείο, που λέω τους μάθαμε και γερμανικά. Λοιπόν, στη γερμανική γλώσσα, συντακτικό και γραμματική είναι απολύτως βασισμένο στην ελληνική γλώσσα. Απολύτως. Δώρο από την Ελλάδα. Όπως και το 65% των λέξεων, το 70% των επιστημονικών τους όρων, το 95%. Των βιωματικών τους όρων είναι το 60% είναι ελληνικές λέξεις. Από την ελληνική παιδεία έχουν προέρθει όλα αυτά που την έχουν πάρει και μας την γύρισαν πίσω, την κάνανε. Και βέβαια να μην ξεχάσουμε σε όλη αυτή την παιδική ηλικία και την παιδεία την παλιά τις αυτοσχέδιες φάρσες που οργανώνονταν οι ομάδες ολόκληρες για να κάνουν πλάκα. Στις θεματικές μας μετά την εκπομπή μας υπάρχει μια πάρα πολύ σκληρή θεματική η οποία έχει σχέση με την παιδεία. Τώρα βέβαια η θεματική αυτή θα ακουστεί 3 με 5. Είναι τα λεγόμενα bullying. Είναι ο κανιβαλισμός μέσα στα σχολεία. Είναι αυτό το οποίο σκοτώνει την ψυχή των παιδιών. Αυτό λοιπόν το τεράστιο θέμα, κοίταξε να δεις, ουδέν τυχαίων στη ζωή. Έτυχε να πέσει σήμερα που είχαμε αυτή την ενδοσκόπηση μαζί με τον αγαπητό το Χρήστο τον Κωνσταντόπουλο.
Όλοι μας ενδιαφέρει το θέμα και από ό,τι βλέπω και εσείς έχετε εντρυφήσει πιο μπροστά και τα λοιπά. Δεν είναι δηλαδή... Εσύ, Χρήστο, όμως μας προχώρησες. Χρήστο μου, αυτό ήταν μια πρώτη μας επαφή. Το θέμα της παιδείας είναι μεγάλος πόνος στην καρδιά μας και θα επανέλθουμε σε αυτό το τεράστιο θέμα. Σε ευχαριστούμε, ήταν όμορφη βραδιά. Η κουβέντα κύλησε αβίαστα και μόνη της. Από μένα λοιπόν, από τον Χρήστο τον Κωνσταντόπουλο, τον Γιώργο τον Λεκάκη, τον Γιώργο τον Τζακρινό, από τον Αθανάσιο Αθανασόπουλο, του Αθανασίου και της Αθανασίας, ο οποίος δημιούργησε στην Πολιοδική Τράπεζα Ήχου, από τη Ρωσέλα Τηλανέ που έχει την επιμέλεια της εκπομπής μας, από την Ρενάτα την Καραγιανοπούλου στο τηλεφωνικό κέντρο, η οποία αναμένει τα μηνύματά σας. Από όλους εμάς το πρώτο μέρος της εκπομπής μας έφτασε στο στατσιόνε τέρμινη.